Φίλες και φίλοι, γεια σας. Το ντοκιμαντέρ που θα δούμε απόψε αναφέρεται σε ένα γεγονός που συγκλώνησε την ελληνική κοινή γνώμη σχετικά πρόσφατα, τον Σεπτέμβρη του 2016, και αναφέρεται στην επιλογή του δημοσιογράφου Αλέξανδρου Βέλιου να τερματίσει τη ζωή του, να βάλει τέλος στη ζωή του με ευθανασία, με μη υποβοηθούμενη ευθανασία, όπως ο ίδιος δήλωσε, ενώ επίσης δήλωσε με περισσή γενναιότητα στην κάμερα ότι ως άνθρωπος της επικοινωνίας η πράξη του αυτή επιθυμούσε να γίνει αφορμή για να ανοιχτεί ένας διάλογος, για να επηρεαστεί με κάποιον τρόπο η κοινωνία, οι θεσμοί, η ίδια η πολιτεία. Το ντοκιμαντέρ «Αλέξανδρος Βέλιος, η τελευταία απόφαση» του Αντώνη Τολάκη καταγράφει το χρονικό των 2 τελευταίων ημερών της ζωής του Αλέξανδρου Βέλιου και μας δίνει την αφορμή απόψε για μία, ελπίζουμε, ενδιαφέρουσα συζήτηση για το θέμα της ευθανασίας. Θα παρουσιάσω τους εξαιρετικούς καλεσμένους μας. Κοντά μας είναι ο Μητροπολίτης Νέας Ιωνίας και Φιλαδελφίας, Γαβριήλ. Ο Μητροπολίτης έχει κάνει σπουδές θεολογίας, έχει μεταπτυχιακό στην Ορθόδοξη Θεολογία από Πανεπιστήμιο της Ελβετίας και είναι κάτοχος διδακτορικού στις πολιτικές επιστήμες του Διεθνούς Εμπορίου. Καλώς ήρθατε, σεβασμιότατε. Δίπλα του είναι ο δικηγόρος Νίκος Φραγκάκης. Ο κύριος Φραγκάκης είναι αντιπρόεδρος της Κίνησης Πολιτών για μια ανοιχτή κοινωνία. Είναι πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου του Ελληνικού Κέντρου Ευρωπαϊκών Μελετών και Ερευνών. Αναφέρω όλες αυτές τις ιδιότητες γιατί έχουν νόημα για την κουβέντα που θα ακολουθήσει, και επίσης είναι συγγραφέας βιβλίων και άρθρων για θέματα ελληνικού και ευρωπαϊκού δικαίου, δικαιωμάτων του ανθρώπου και διεθνών σχέσεων. Καλώς ήρθατε, κύριε Φραγκάκη. Επίσης ήσασταν ο εισηγητής και ο συντονιστής μιας πολύ ενδιαφέρουσας κουβέντας που έγινε πέρσι στο πλαίσιο των εκδηλώσεων Μεγαροπλάς με θέμα την ευθανασία. Πριν από ένα χρόνο. Πριν από ένα χρόνο, πέρυσι. Δίπλα στον κύριο Φραγκάκη από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων και το Τμήμα Ιατρικής έχουμε κοντά μας τον κύριο Γιάννη Δημολιάτη. Ευχαριστούμε που ταξιδέψατε από τα Ιωάννινα. Κύριε καθηγητά, αναπληρωτής καθηγητής, συγγραφέας του βιβλίου μεταξύ άλλων «Η Μεγάλη Κραυγή» από τις εκδόσεις Κονδύλη, όπου έχουν καταγραφεί συγκλονιστικές μαρτυρίες για το δράμα των συγγενών φροντιστών ατόμων με ανίατες ασθένειες σε προωθημένο στάδιο, που είναι μια άλλη διάσταση που επίσης θα τη δούμε. Είναι πολλαπλές οι διαστάσεις του θέματος και έχουν την πρωτοβουλία για ένα συμπόσιο που έγινε στα τέλη Απριλίου στα Ιωάννινα, στο Πανεπιστήμιο των Ιωαννίνων, με τον ιντριγαδόρικο τίτλο, να μου επιτραπεί έτσι η έκφραση, το προκλητικό, «Πότε πρέπει να πεθαίνουμε». Εύχομαι να μην το μάθουμε αυτό. Είμαι από αυτούς που δεν θα θέλα να το ξέρουν, κύριε Δημολιάτη, αυτό. Και κοντά μας ασφαλώς είναι και ο δημιουργός του ντοκιμαντέρ, ο σκηνοθέτης Αντώνης Τολάκης. Καλώς ήρθες, Αντώνη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ όλους τους κυρίους που είναι εδώ κοντά μας. Και εμείς. Και θέλω να έρθουμε αμέσως στον Αντώνη να μας πει γιατί έκανε αυτή την ταινία. Η αλήθεια είναι ότι τον Αλέξανδρο Βέλιο δεν το γνώριζα. Ήξερα την ιστορία του από το καλοκαίρι του 2016, όταν ανακοινώθηκε η ασθένειά του και όταν βεβαίως συνέγραψε εκείνο το σπουδαίο βιβλίο που είναι «Ο θάνατός μου και εγώ, το δικαίωμα στην ευθανασία». Παρακολούθησα την εξέλιξη αυτής της ιστορίας μέχρι και το τέλος του καλοκαιριού. Από τον τύπο αυτό? Από τα μέσα ενημέρωσης. Και κάποια στιγμή, αρχές του Σεπτέμβρη, τον προσέγγισα και του είπα ότι θέλω να κάνω ένα ντοκιμαντέρ για το χρόνο. Ήταν Παρασκευή, ήταν ήδη στο νοσοκομείο, με κοίταξε απορριμμένος και η κουβέντα επεκτάθηκε σε αγαπημένους συγγραφείς που είχαν ενδιαφερθεί, είχαν ασχοληθεί για το χρόνο, από τον Μάρτιν Χάιντεγκερ μέχρι τον υπαρξιστικό ανθρωπισμό του Σάρτρ, μέχρι τον ουμανισμό, αν θέλετε, τον απεσιόδοξο ουμανισμό του Σιωράν. Κάποια στιγμή όλη αυτή η διαδικασία μας είχε συνδέσει πάρα πολύ. Νιώθαμε ότι έχουμε ένα κοινό τόπο για να μπορούμε να συζητάμε, γιατί για μένα το ζήτημα όλο ήταν
ένα ερώτημα, κατά πόσον ο άνθρωπος έχει δικαίωμα να αφαιρέσει χρόνο από τη ζωή του. Και ο ίδιος μου είπε, πόσο χρόνο θες για αυτό το ντοκιμαντέρ? Του απάντησα, έχουμε χρόνο. Και μου είπε, την Κυριακή φεύγω. Σε 2 μέρες δηλαδή φεύγω. Ήταν μια αργοπορημένη υποψία που είχα στο μυαλό μου ότι ο Αλέξανδρος Βέλιος δεν θα έφευγε για την Ελβετία για να κάνει ευθανασία, όπως είχε δηλώσει. Ήταν κάτι που είχε προαναγγελθεί αυτό, Ακριβώς. Αλλά θα έμενε εδώ, στην Ελλάδα, όπου όλοι ξέρουμε ότι η ευθανασία απαγορεύεται. Για μένα ήταν ένα συγκλονιστικό γεγονός. Ήταν ένας άνθρωπος που με την πράξη του έδινε νόημα στη ζωή του την ίδια. Ήταν μια πράξη ελευθερίας που νοηματοδοτούσε την ίδια του την ύπαρξη. Γιατί κατά βάθος, και αυτό είναι μια δικιά μου προσωπική αλλά πολύ πολύ παθιασμένη άποψη, η διαχείριση της ατομικής της ύπαρξης είναι μια ατομική υπόθεση. Εδράζεται προφανώς στο πεδίο της ελεύθερης επιλογής, της ελευθερίας, αλλά πολύ περισσότερο ακουμπά στο πεδίο της συλλογικής ευθύνης. Και θέλω να πω ότι είναι ζήτημα δημοκρατίας, γιατί ο Αλέξανδρος Βέλιος, τόσο φιλοσοφικά συγκροτημένος, τόσο εναργής, διατυμπάνιζε πάρα πολύ καιρό ότι ήθελε να φύγει με ευθανασία και ολόκληρη η ελληνική κοινωνία δεν ήταν έτοιμη να ακούσει την επιλογή του, να ακούσει την απόφασή του. Αυτό ακριβώς θα ήταν το τελευταίο μου ερώτημα. Όταν ολοκληρώσουμε αυτή την κουβέντα, πόσο έτοιμοι είμαστε, εγώ θα ήθελα να πω ότι καθώς προετοιμαζόμουν για αυτήν την κουβέντα, αισθάνθηκα πολύ συχνά αμήχανη και επίσης έκπληκτη από το πόσες πολλές διαστάσεις έχει αυτό το θέμα. Και θα ήθελα, πριν να περάσουμε στην ταινία, γιατί έχει νόημα να δουν οι τηλεθεατές μας το ντοκιμαντέρ για να κατανοήσουν περισσότερο γιατί μιλάμε, θα ήθελα ο καθένας από εσάς, μέσα είτε από το γνωστικό του πεδίο, είτε από το χώρο του, και αναφέρομαι σε εσάς, Σεβασμιότατε, διότι πια έχει πάψει ο θάνατος να αποτελεί προνόμιο της φιλοσοφίας ή της θεολογίας, πια ανήκει και σε άλλους. Θα ήθελα να προσεγγίσει τον όρο ευθανασία, να αντιληφθούμε τι σημαίνει ευθανασία, τι είναι ευθανασία, και να μπούμε στα πιο ειδικά μετά την προβολή της ταινίας. Να ξεκινήσουμε από εσάς. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να ξεκινήσω από εκεί που αναφέρθηκε ο κύριος Στολάκης. Ούτε εγώ γνώριζα τον κύριο Βέλιο. Εκείνος αποφάσισε να έρθει να χτυπήσει την πόρτα μου και ζήτησε κιόλας αν θα ήθελα να τον συναντήσω και να μιλήσουμε, γιατί όντως είχε πάρει το θέμα δημοσιότητα, ξέραμε ποια θα ήταν η απόφασή του και διαπίστωσα ότι είχε έναν δισταγμό όταν θα μιλούσε με κάποιον άνθρωπο της Εκκλησίας, αν τελικώς αρχικώς θα δεχόταν να μιλήσει μαζί του. Διότι εσείς είστε αυτός ο οποίος συνομίλησε μαζί του και διαζώσεις, έτσι. Ακριβώς 2 φορές μιλήσαμε. Ναι. Η μία που ήρθε στο γραφείο μου και η δεύτερη στο νοσοκομείο που τον επισκέφθηκα. Θεωρώ λοιπόν ότι ο κύριος Στολάκης είπε ξεκάθαρα και σκιαγράφησε τα θέματα όλα τα οποία μπορεί κάποιος να αναπτύξει γύρω από την ευθανασία. Αλλά θα μου επιτρέψετε να πω τι είπα σε εκείνον. Νομίζω ότι αυτό μετράει πολύ περισσότερο. Και μέσα από αυτό φαίνεται και η άποψη της Εκκλησίας, αλλά και το πώς προσεγγίζουμε κάτι το οποίο είναι τόσο ιερό, που δεν είναι μόνο η ζωή, αλλά είναι και ο θάνατος. Ο θάνατος είναι κάτι το οποίο το γνωρίζουμε από τη στιγμή που θα γεννηθούμε. Από τη στιγμή που θα ανοίξουμε τα μάτια μας, το μόνο που ξέρει ο άνθρωπος σίγουρα είναι ότι θα φύγει από τον κόσμο αυτόν. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το παλέψεις, το γνωρίζεις από τη στιγμή που θα αισθανθείς ότι υπάρχεις. Άρα, συγγνώμη, το δικαίωμα στο θάνατο ενέχει μία αντίφαση. Διότι... Το δικαίωμα στο θάνατο εμπλέκεται με την έννοια της ελευθερίας, όπως πολύ σωστά υπόθηκε. Διότι η ελευθερία, ναι, μεν είναι προσωπική υπόθεση, αλλά η Εκκλησία τι λέγει? Ότι η ελευθερία είναι δώρο του Θεού, όπως είναι η ζωή, όπως είναι οτιδήποτε προσφέρει ο Θεός στον άνθρωπο. Και ένα δώρο μαθαίνεις να το διαχειρίζεσαι. Η Εκκλησία δεν είναι κάτι το οποίο έχει μια στεγνή άποψη, την οποία την προσεγγίζουμε απλά και μόνο σαν κάτι συντηρητικό ή παραδοσιακό. Όχι. Έχει κάτι το οποίο έχει να κάνει με ένα νόημα ζωής, είναι τρόπος ζωής. Άρα λοιπόν κάποιος ο οποίος είναι μέλος της Εκκλησίας μαθαίνει να διαχειρίζεται τα δώρα του Θεού. Έτσι λοιπόν η ελευθερία, η οποία είναι κάτι υπέρτατο για τον άνθρωπο και τον διαχωρίζει από οποιοδήποτε άλλο δημιούργημα, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να τη διαχειριστούμε σωστά. Και στον Αλέξανδρο Βέλιο, που δήλωνε ότι ήταν ένας θρησκευόμενος
άθεος, νομίζω, κάπως έτσι θα το όχι, δούμε στην ταινία. δήλωνε άθεος, αλλά άθεος θρησκευόμενος. Δήλωνε ότι έχει γι' αυτόν πάρα πολύ μεγάλη σημασία να ακούσει το τι έχει να του πει η Εκκλησία, ιδιαίτερα τις στιγμές αυτές. Γιατί όλη τη ζωή πάλεψε με αυτές τις σκέψεις, με αυτούς τους λογισμούς, κάτι το οποίο εμένα προσωπικά με συγκινεί ιδιαιτέρως, και είδα έναν άνθρωπο ο οποίος πραγματικά θέλει να μάθει. Θέλει να ασχοληθεί για κάτι το οποίο εύκολα δεν εκφράζονται οι άνθρωποι και έχουν μέσα τους ταμπού για τα θέματα αυτά. Ξεκινώ λοιπόν από αυτό. Ο θάνατος είναι δώρο του Θεού, υπό την έννοια ότι όχι απελευθερώνει τον άνθρωπο. Σε καμία περίπτωση δεν είναι αυτό. Αλλά η ζωή για εμάς, για τον χριστιανισμό, συνεχίζεται. Δεν τελειώνει στον κόσμο αυτόν. Η ζωή είναι αιώνια, είναι δώρο του Θεού. Όταν ο άνθρωπος έρχεται στον κόσμο αυτόν, ξέρει ότι η ζωή του θα συνεχιστεί εφόσον το πιστέψει. Εφόσον πιστεύει ότι αυτό για εκείνον είναι κάτι το οποίο σχετίζεται με την αθανασία, με τη θυσία του Χριστού για τον κάθε άνθρωπο. Εάν λοιπόν αυτό το προσεγγίσεις με την έννοια της πίστης, αλλάζει η ζωή σου. Μεταμορφώνεται. Γίνεται κάτι άλλο. Κάτι το οποίο σου δίνει δύναμη να ανταποκριθείς και να αντιμετωπίσεις όλες τις προκλήσεις και τα προβλήματα της ζωής και να αντιληφθείς ότι κάτι το οποίο ναι, μεν έχεις το δικαίωμα να το κάνεις. Δεν μπορώ να πω σε κάποιον άνθρωπο, αν θέλει να αυτοκτονήσει, να μην το κάνει. Θα το κάνει, αν θέλει να το κάνει. Θα του πω όμως ότι αυτό που θα κάνεις δεν το θέλει ο Θεός. Δεν το θέλει. Γιατί λέγοντας πολλές φορές η Εκκλησία είναι σαν να συστηματοποιούμε κάποια πράγματα, ενώ δεν είναι έτσι. Δεν το θέλει ο Θεός υπό ποια έννοια. Έχεις το δικαίωμα να αφαιρέσεις τη ζωή σου, αλλά μάθε πρώτα ποια είναι η ζωή σου. Μάθε πρώτα ποιο είναι το δώρο. Και εφόσον αντιληφθείς ποιο είναι το δώρο, η στάση σου θα είναι μετά πολύ διαφορετική. Ναι, αυτό είναι ευλογία για όσους πιστεύουν, έχουν την πίστη και πιστεύουν επίσης και στην μεταθάνατον ζωή. Για όσους θέλουν να πιστέψουν. Και για όσους θέλουν να πιστέψουν. Θα δούμε όμως μαζί και τις διαστάσεις τις άλλες, πέρα από την θεολογική προσέγγιση, και να έρθω στο κομμάτι του κυρίου Φραγκάκη, στο πεδίο του κυρίου Φραγκάκη. Το πώς ορίζεται η ευθανασία. Καταρχήν, δεν υπάρχει κανένα νομικό πλαίσιο σήμερα στην Ελλάδα. Έτσι δεν είναι, κύριε Φραγκάκη? Ναι. Έχω σημειώσει μόνο ένα άρθρο κάποιου νόμου που επιτρέπει την ανακουφιστική θεραπεία και... Ναι, που αυτό έχει να κάνει με τον κώδικα δεοντολογίας των ιατρών. Μπορούμε να δώσουμε ένα γενικό, μια γενική ερμηνεία? Ας αρχίσουμε πρώτα από αυτό που ζητήσατε, δηλαδή έναν ορισμό, μόλον ότι όπως και με όλους τους άλλους ορισμούς θα μπορούσε κανείς να το διατυπώσει διαφορετικά. Ευθανασία λοιπόν, η ευσπλαχνική θανάτωση, είναι η ανώδυνη θανάτωση προσώπου που πάσχει από επώδυνη ανίατη ασθένεια ή διαταραχή που τον καθιστά μόνιμα ανάπηρο. Ένας κατά το δυνατόν καλός ή αξιοπρεπής θάνατος ως έξοδος από μια ανυπόφορα και αθεράπευτα δυσάρεστη ζωή, ο οποίος επέρχεται με την ενέργεια ενός τρίτου προσώπου, κατά κανόνα γιατρού. Τώρα, από εκεί και πέρα ερχόμαστε στο πώς αντιμετωπίζει το δίκαιο την ευθανασία. Πρώτα απ' όλα γίνεται στον καθημερινό διάλογο, και όχι μόνο στον καθημερινό, αλλά και σε πολλά δημοσιεύματα τα οποία έχουν επιστημονικό χαρακτήρα κατά τα άλλα, γίνεται αναφορά σε δικαίωμα στο θάνατο. Είναι νοητή όμως στα πλαίσια της συνταγματικής τάξης, στα πλαίσια της ένομης τάξης γενικότερα, η έννοια δικαίωμα στο θάνατο? Δηλαδή, σε μια ένομη τάξη η οποία είναι προσανατολισμένη στην προστασία της ζωής. Το Σύνταγμά μας μιλάει για προστασία της ζωής. Η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου για προστασία της ζωής. Ο Χάρτης Θεμελιωδών Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης επίσης για προστασία στη ζωή. Συνεπώς εκεί, εάν υποτεθεί ότι υπήρχε ένα δικαίωμα εντός εισαγωγικών στο θάνατο, αυτό θα υπονόμευε την ίδια την έννοια του νομικού κανόνα, που είναι η απόλυτη προστασία της ζωής. Επομένως, η έννοια του δικαιώματος στη ζωή σε καμία περίπτωση δεν περιέχει ακοντράριο, αρνητικά δηλαδή, ένα δικαίωμα στο θάνατο. Και ας έρθουμε
στην ιατρική κοινότητα, την οποία δεν εκπροσωπείτε, κύριε Δημολιάτη, τον εαυτό σας εκπροσωπείτε. Υποθέτω όπως όλοι. Όπως όλοι, ναι. Αυτό πρέπει να το πούμε από την αρχή. Ναι, όπως όλοι. Δεν με αφήνετε να κάνω ένα παιχνίδι με τις λέξεις. Ναι, εννοείται, όπως όλοι. Λοιπόν, τι λέτε εσείς, πώς θα ορίζατε την ευθανασία? Είναι τόσο απλό. Ελληνικά μιλάω, ελληνικά μιλάμε, σε Έλληνες απευθυνόμαστε. Το F στα ελληνικά σημαίνει καλό. Ευθανασία σημαίνει καλός θάνατος. Τελεία. Τίποτα άλλο. Είναι θέματα ερμηνεών όμως μετά, δεν είναι έτσι καθόλου δεν είναι? ερμηνεών. Ευθανασία σημαίνει καλό. Ευτυχία, ευλογία, F, όλες οι λέξεις που αρχίζουν από F στην ελληνική είναι 1350 σε ένα μικρό λεξικό. Σημαίνουν κάτι καλό. Όλες οι λέξεις που αρχίζουν από δις είναι μόνο 345 στην ελληνική, στο ίδιο λεξικό. Σημαίνουν κάτι καλό. Δυστυχία, δις και δυσθανασία. Λοιπόν, τι είναι ευθανασία? Το αντίθετο της δυσθανασίας. Δυσθανασία είναι ένας κακός θάνατος, ευθανασία είναι ένας καλός θάνατος. Μετά. Έχουμε ερμηνείες. Θέλω να πω ένας καλός θάνατος. Ευθανασία ίσον καλός θάνατος. Λοιπόν, ωραία. Θα επανέλθουμε. Αυτό όμως που ο κύριος Φραγκάκης είπε, ναι, είναι η επανεισαγωγή του ορισμού της ευθανασίας, αφού βγήκε από την ελληνική στα ξένα και γύρισε πίσω με αυτόν τον ορισμό. Το οποίο δεν σημαίνει καλός θάνατος. Είναι μία μορφή που χρησιμοποιείται τώρα στις δυτικές κοινωνίες, η οποία εγώ θα την έλεγα γιουθανέζια, για να τη διακρίνω από την ελληνική λέξη ευθανασία. Δηλαδή η ελληνική λέξη ευθανασία δεν μπορεί να σημαίνει τίποτα άλλο παρά καλός θάνατος. Μπορούμε να συζητήσουμε βέβαια τι σημαίνει καλός θάνατος, αλλά αυτό σημαίνει ευθανασία. Ναι. Πάντως θα ήθελα να πω, και είναι μια άποψη που απαντά κάπως όλες τις τοποθετήσεις των συνομιλητών μας, ότι το εθνίσκην ως μέρος του ευζήν δεν είναι τίποτε άλλο παρά αυτό το F. Και πολύ περισσότερο από ευδαιμονία, το F σημαίνει αρμονία με την ηρακλήτια αντίληψη της παλινδρόπου αρμονίας, όπου οι εναντιούσες δυνάμεις παραμένουν ισχυρές ακόμα και όταν υπάρχει σύνθεση. Αυτή είναι η αρμονία με τη φύση. Η γνώση λοιπόν του Αλέξανδρου Βέλιου, αλλά και του ανθρώπου γενικότερα, ότι ο θάνατος είναι μέρος της ζωής, αυτής της ζωής, είναι αναπόσπαστο κομμάτι του, το ένα δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς το άλλο. Αυτή η πολύτιμη γνώση οδηγεί στην αρμονία. Ήταν συγκλονιστικός ο τρόπος, για παράδειγμα, που ο Αλέξανδρος Βέλιος ως γνήσιο τέκνο του διαφωτισμού, αλλά και με ένα πολύ χαρακτηριστικό που κατάγεται, έλκει την καταγωγή του από το Διογέννη το Κοινικό, είχε μία ακατανίκητη ψυχραιμία, μία ακλόνητη ηρεμία, που πολύ περισσότερο από έναν εφησυχασμό προκαλούσε και ένα θαυμασμό, αλλά παρήχε σε εμάς τη βεβαιότητα ότι η ζωή και ο θάνατος είναι ένα. Αυτή η ολιστική θεώρηση του κόσμου νομίζω ότι απαντά και στο δικαίωμα από την νομική πλευρά, η οποία προσεγγίζει και στην ενθεώ ζωή, προσεγγίζει τη θεολογία. Απολύτως. Προσεγγίζει τη θεολογία, και θα ήθελα να το συζητήσουμε αυτό. Ναι. Αμέσως γιατί μετά την ταινία, βλέποντας τη ταινία, καταλαβαίνει ότι μέσα σε αυτές τις 2 μέρες ο Αλέξανδρος Βέλιος εξελίσσεται ως άνθρωπος. Αυτό είναι μια αρετή του ντοκιμαντέρ, με την έννοια δηλαδή ότι ένας άνθρωπος που δεν έρχεται με έτοιμες ιδέες για να τις καταθέσει στον κόσμο, αλλά συνεχίζει μέχρι τέλους, μέχρι τη τελευταία στιγμή να διερευνά αν τα πιστεύω του, αν οι αρχές του είναι αυτές που πρέπει να πιστεύει. Θέλω να πω ότι έχει ένα χαρακτηριστικό αυτής της μορφής της θεολογίας που εγώ σέβομαι απόλυτα, που ακόμα και όταν πιστεύεις δηλαδή στο Θεό, ποτέ δεν είσαι σίγουρος για την ύπαρξή του. Είναι μια πνευματική ανησυχία που διαρκεί μέχρι τέλους. Είναι μια πνευματική εγρήγορση, μια αναζήτηση που την έχει και ο άθεος και την έχει και ο ένθεος. Ναι, αυτό το διαπιστώσατε και εσείς. Το σίγουρο είναι ότι απέναντι στο θάνατο όλοι λυγίζουν. Και ιδιαίτερα όταν η στιγμή του θάνατου έρχεται. Επειδή τον είδα τον κύριο Βέλιο μία μέρα πριν την πράξη την οποία αποφάσισε να κάνει, πιστέψτε με, και δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω πράγματα, γι' αυτό διότι είναι και προσωπικά κάποια πράγματα, λυγίζεις μπροστά στο θάνατο. Η Εκκλησία προσεύχεται για χριστιανά τέλη. Καλό τέλος, αγαθό τέλος, ηρωικό τέλος. Το γένος μας, η ιστορία μας έχει να δείξει πάρα πολλές ερμηνείες και προσεγγίσεις για την έννοια του θανάτου. Αυτό το οποίο όμως πρέπει να επαναλάβω για να το αντιληφθούμε όλοι στην συζήτησή μας αυτήν, ότι εφόσον έχεις τη δυνατότητα να αντιλαμβάνεσαι και να θες ένα αξιοπρεπές τέλος, να μπορέσεις να αποδεσμεύσεις την πράξη σου αυτή από την εγωιστική σου προσέγγιση. Τα πάντα που σου επιτρέπονται,
τα πάντα. Και αν μιλήσουμε για δημοκρατία, πρέπει να αντιληφθούμε ότι μια δημοκρατική κοινωνία, όπως πολύ σωστά θα μας πει και ο κύριος Φραγκάκης, έχει να κάνει και με όρια. Τα όρια τα οποία όντως είναι αυτά τα οποία δηλώνουν το πόσο δημοκρατική μια κοινωνία είναι ή όχι. Όπως συμπεριφέρεται ένα δημοκρατικό καθεστώς σε μια μειονότητα. Εκεί δηλώνει πόσο δημοκρατικό είναι. Υπό την έννοια λοιπόν αυτή, πρέπει να μην αποδεσμεύσουμε τις έννοιες τις οποίες η Εκκλησία προβάλλει διαχρονικά και ο Χριστός ο ίδιος δίδει ως ζωή, ως φως, ως Ανάσταση. Δεν μπορείς, τουλάχιστον στον χώρο της Εκκλησίας, να μην δεσμεύσεις, να μην συναντήσεις το θάνατο μαζί με τη ζωή. Δεν είναι κάτι το οποίο πάει αυτόνομο, δεν είναι κάτι το οποίο πάει μόνο του. Η ζωή είναι θάνατος και ο θάνατος είναι ζωή για τον Χριστό. Άρα λοιπόν είναι κάτι το οποίο ο κύριος Βέλιος, πιστέψτε με, όταν συζητήσαμε για τα θέματα αυτά, διότι όντως είχε διαβάσει πολύ ευρωπαϊκό διαφωτισμό, δεν είχε διαβάσει όμως πατέρες της Εκκλησίας, δεν είχε διαβάσει τόσο πολύ το Ευαγγέλιο, να δει μια άλλη διάσταση. Αυτό, εάν ίσως είχε γίνει νωρίτερα στη ζωή του, τα πράγματα ήταν πολύ διαφορετικά. Αυτό θέλω να πω μόνο. Λοιπόν, νομίζω ότι η λέξη. Ναι, κύριε Δημολιάτη. Πολύ σύντομα θέλω να περάσουμε στην ταινία. Ίσως μετά την ταινία. Δεν σας είπα τον ορισμό. Αυτό μου ζητήσατε. Ναι. Λοιπόν, ευθανασία σημαίνει καλός θάνατος. Και τι σημαίνει καλός θάνατος? Να πεθαίνει κανείς τότε που πρέπει, όπως πρέπει, όπου πρέπει, με τους ανθρώπους που πρέπει δίπλα του. Και ποιος θα τα ορίσει όλα αυτά? Άμα δεν δούμε αυτές τις πλευρές, δεν μπορούμε να ορίσουμε την ευθανασία. Το τι σημαίνει καλός θάνατος. Αυτά ήθελα να σας πω. Ναι, και θα δούμε την ταινία και θα δούμε ποιοι είναι αυτοί ή πώς ορίζεται αυτό το πρέπει, που είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι είχα το ολοκληρώσει, γι' αυτό περάσαμε. Δεν πειράζει, είναι μια ζωντανή. Ο κύριος Στολάκης, που θα ήθελα και εγώ να το διακόψω, όταν είπε ότι έχει κανείς δικαίωμα να αφαιρέσει από τη ζωή του χρόνο, και να του ρωτήσω, έχει κανείς δικαίωμα να προσθέσει στη ζωή του χρόνο? Προφανώς είναι το ίδιο ερώτημα, και αν θα ξανά κάνα ντοκιμαντέρ πάνω στο θέμα, θα έπαιρνα την άλλη πλευρά που θα ήθελε να παρατείνει τη ζωή του κάποιος και θα έβρισκε και θα ερχόταν αντιμέτωπος συγκρουσιακά με θεσμικούς παράγοντες ή με την ίδια την πολιτεία που θα το απαγόρευε. Ναι, δεν είναι σαφή τα όρια. Όπως γιατί θεωρώ ότι το ντοκιμαντέρ, περισσότερο από μια μελέτη της ανθρώπινης κατάστασης, είναι περισσότερο μια προσέγγιση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Δηλαδή της ελεύθερης επιλογής του ανθρώπου να βυθίζεται στην ίδια του την ύπαρξη για να μπορέσει να γνωρίσει τον εαυτό του. Δεν είναι τυχαίος και ο τίτλος Αλέξανδρος Βέλιος, η τελευταία απόφαση. Ακριβώς. Είναι μια απόφαση του Αλέξανδρου Βέλιου. Να περάσουμε με τη σύμφωνη γνώμη των καλεσμένων μου στο ντοκιμαντέρ Αλέξανδρος Βέλιος, η τελευταία απόφαση, και αμέσως μετά θα είμαστε και πάλι μαζί. Η τραγωδία του χρόνου είναι ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε στο παρόν. Δεν ζούμε στο παρόν μας, πιστεύω, όπως και ο Σιωρά. Ζούμε συνεχώς στραμμένοι στο μέλλον. Χάνουμε το παρόν μας εν ονόματι ενός μέλλοντος που είναι άπιαστο, καταντάμε σύσυφοι, και στο τέλος ο χρόνος, στο τέλος της ζωής μας, ο χρόνος καταντά όχι απλώς μια νοσταλγία, αλλά μια σπαραχτική αναδρομή για όλα όσα δεν έχουμε απολαύσει, για όσα δεν είμαστε πια. Στάβατο είναι σήμερα. Ναι. Γι' αυτό ο κόσμος είναι χαμένος. Καλημέρα, Κρικόρ μου. Ήθελα να σου πω αυτή την ανακοίνωση χθες που σου έδωσα, την πολυγραφημένη. Σκίστηνε, την ξαναδιάβασα, τη βρήκα φλίαρη και έχω γράψει μια πιο κοφτή, πιο λιτή, πιο ανακοίνωση. Θα είναι καλύτερη. Θέλεις 9.30. Όποτε θέλεις μες στη... Ωραία, εγώ θα φύγω από το νοσοκομείο 8-8.30. Ωραία.
εντάξει. Έλα από εδώ να τα πούμε, ναι, εντάξει, οκ. Σε περιμένω και κόρη μου, έλα, φίλια. Ήταν η μέρα που θα καθόμουν εγώ το βράδυ να πούμε πολλά πράγματα. Εάν σου ζητήσω, μου λέει, μια χάρη, θα την κάνεις? Αυτόματα του απαντώ. Σου έκανα ήδη 2 χάρες. Και του το είπα για να τον προλάβω για κάτι που ήξερα. Μου λέει, του λέω, να το ακούσω όμως. Μου λέει, αν σου έλεγα την Κυριακή το βράδυ να μου φέρεις κάτι και συγκεκριμένα μου το έκανε και να βάλεις ένα τζόκι, μου λέει, με τον τρόπο το δικό του, ο Δέλιος ο γνωστός, να μου αφήσεις ένα πακέτο και να φύγεις. Του λέω, Αλέξανδρε, δεν θα στο κάνω. Ο Λέγκος έλεγε, όταν δεν υπάρχει καμία ελπίδα και όταν θα καταλήξεις να έχεις ένα λείψανο και να κλαίγουν και να οδύρονται οι γύρω σου, καλύτερα να φεύγεις. Να φεύγεις με αξιοπρέπεια. Θέλω να πεθάνω με αξιοπρέπεια. Αυτή τη λέξη την έλεγε πάντα. Θέλω να πεθάνω με αξιοπρέπεια. Τελείωσε. Έζησα τι έζησα, έκανα τι έκανα. Εντάξει. Μέχρι εδώ ήταν. Το καντιλάκι έσβησε. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα για να το αλλάξω. Και αφού δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Συνέχισε να δέχεται κόσμο στο νοσοκομείο. Του λέω, Αλέξανδρε, ήταν η Παρασκευή. Ήξερα ότι ο Αλέξανδρος αυτό είχε δηλώσει κάτι. Το διατυμπάνιζε 2 μήνες, ότι έτσι ή αλλιώς θα έφευγε. Τώρα, ποιος ο τρόπος θα τον έβρισκε. Δεν σε χαιρετάω, του λέω τώρα. Θα έρθω, του λέω, στο Γέρακα και θα σε χαιρετήσω. Αυτό ήταν υπεκφυγή. Δεν άντεχα. Δεν μπορούσα να χαιρετήσω. Ποιον? Το ζωντανό φίλο μου. Να του πω τι? Καλό ταξίδι. Ήρθαν εδώ τα παιδιά να σε χαιρετήσουνε. Αποδεσμεύτηκα από τα δεσμά των Σωληνακίων. Πάντως πρέπει να πω ότι είσαι πολύ τυχερός άνθρωπος, Δηλαδή τέτοια αγάπη εγώ δεν έχω δει άλλος να εισπράττει. Τόσο πολύ μεγάλη αγάπη. Έπρεπε να ανακοινωθεί αρρώστια μου, βέβαια. Καλά τώρα. Κινητοποιηθεί αυτό το συλλογικό συναίσθημα. Όχι, είχες δηλώσει ότι δεν θέλεις συναισθηματισμούς. Πάντα δεν ήθελες εκδηλώσεις και συναισθηματισμούς. Σε αγκαλιάζαμε και έκανες μακριά. Δεν θέλω με το δραματισμό. Καλά, βέβαια, με μένα δεν το έχεις αυτό. Ήσουν πάντα πολύ ζεστό. Λυπάμαι που αυτή η μισή ώρα μας έβγαλε έξω από το πρόγραμμα. Δεν πειράζει. Στο επανίδι να πιστεύετε. Στο επανίδι, ναι. Αν δεν πιστεύετε, όλοι στην αρυπαξία θα καταλήξουμε. Έτσι κι αλλιώς. Είπαμε το στοίχημα του Πασκάλ. Δεν σημασία λίγο. Ευχαριστώ για όλα. Δεν μου το είπε από το τηλέφωνο, αλλά μου το είπε το Νοέμβρη που ανέβηκα. Το Νοέμβρη. Το Σεπτέμβρη λοιπόν με υπέροχος Γιώργο που είδαμε το υπέροχος μας παρέπεμψη στις εξετάσεις που κάναμε με αξονικές και κολονοσκοπήσεις και τα λοιπά, ότι έχει το καρκίνο στο παχύ. Ξεκίνησε, είχε απίστευτο ίκτερο. Άρχισε και ανέβαινε ο ίκτερος. Και δεν μπορούσαν να του ρίξουν τον ίκτερο καθόλου. Λοιπόν. Και δεν ξέρανε πώς να το ρίξουν. Γιατί χημοθεραπεία όταν έχεις ίκτερο δεν μπορείς να κάνεις. Δεν αντιμετωπίζονταν. Το σηκώτη ήταν ο πρώτος. Όχι, ήταν το παχύ. Το παχύ. Πώς δεν το πρόφτασε πριν κάνει μετάσταση στο σηκώτη ή δεν είναι πρωτογενής στο σηκώτη? Είναι πρωτογενής στο παχύ, μεταστατικός στο σηκώτη. Αλλά διαγνώστη στο τελικό στάδιο καρκίνου. Στο τελικό στάδιο. Αν τότε δεν ρίχναμε τον ίκτρο το Σεπτέμβρη, θα είχε φύγει μέσα 15 μέρες, είχε πει ο γιατρός. Χημοθεραπείες δεν μπορούσαν να του κάνουν καθόλου. Γιατί είχε ίκτρο και μετά τον πήρα με το ζόρι και πήγαμε στο Παρίσι. Προσπαθήσαν να βάλουν στέντ, άλλοι είπαν ότι ήταν από την προσπάθεια του στέντ, άλλοι είπαν ότι ήταν από τη χημειοθεραπεία ελαφριάς μορφής. Τέλος πάντων, το αποτέλεσμα ήταν να πέσει ο ίκτερος, κάναμε τις χημειοθεραπείες και μετά σταματήσαμε. Και μετά άρχισε... Μετά σταματήσαμε να δούμε αν θα κάνουμε χειρουργείο. Και μετά άρχισε ο αγώνας της επιβίωσης διαφορετικά. Μετά είδε ότι
δυστυχώς δεν μπορεί να το νικήσει. Και τότε σαν γιατρός σου πρότεινα την μοναδική εναλλακτική λύση, να κατεβάσουμε μπαίνοντας μέσα με διάφορα σωλήνα και από το δέρμα αλλά και μέσα από τον έντερο το ύκτερο και να κάνουμε μια πολύ δυνατή γενναία ίστατη προσπάθεια χημειοθεραπείας που όλο μαζί βέβαια δεν έδιναν περισσότερο, η επιτυχία ήταν κάτω από το 30% και θα έδινε 2, 3, 4 μέχρι και 5 μήνες. Τα αποθέματα ζωής μου μετριόνταν σε μερικές εβδομάδες. Μου εξασφάλισε τον Αύγουστο να περάσω ένα τελευταίο καλοκαίρι. Μπήκαμε ήδη στο Σεπτέμβριο και γι' αυτό επαναλαμβάνω, σου είμαι ευγνώμων. Βέβαια μου είπες και κάτι άλλο. Κούναγες το κεφάλι σου και χτυπούσες το δικό μου, ότι αν είχα κάνει τις στοιχειώδεις εξετάσεις μερικά χρόνια πριν, 1,5 χρόνο πριν, θα τα είχαμε προλάβει όλα. Κοίταξε, ο άνθρωπος να κάνει οτιδήποτε για να αποτρέψει ένα κακό γεγονός. Και όταν συμβεί, το αντιμετωπίζει με τον καλύτερο τρόπο. Άρα λοιπόν, λέω σε σένα και με εξοργίζει αυτό, ότι το αντιμετώπισες με τον πιο γενναίο, τον πιο γαλήνιο, τον πιο φυσικό τρόπο. Αλλά στο άλλο σου απειρίπτω πολύ μεγάλη ευθύνη που δεν έκανες αυτά που γνωρίζει η επιστήμη μας να κάνεις. Στο κομμάτι της πρόληψης δηλαδή. Δηλαδή αν είχες κάνει μια κολονοσκόπηση 1,5 χρόνο πριν, σήμερα θα συζητούσαμε φιλοσοφία και μόνο φιλοσοφία. Και θα ταξιδεύαμε μαζί, στο ωραίο σου πνευματικό χωριό στην Άνδρο. Όσο υπάρχουν άνθρωποι σαν τον Ζινόβιεφ, μας λέει επιτέλους γαλήνια, νιώθω πως μπορώ να ελπίζω ακόμα. Ίσως οι ψυχές δεν πεθαίνουν. Ίσως ο θάνατος να μην υπάρχει τελικά. Είδες τελικά με το θάνατο πως παίζει συνέχεια. Ο Αλέκος ήταν σε ηλικία 25 χρονών αρθρογράφος στο Βήμα. Το Βήμα που τότε ήταν το Βήμα. Του είχαν δώσει στήλη δικιά του και έγραφε κύριο άρθρο κάθε εβδομάδα. Και η επαφή με το βιβλίο έγινε μέσα εδώ. Μετά έφερε και ο Αλέκος και εμβαθύναμε συνέχεια, ήταν σαν μια εγκυκλοπαίδεια που φτιάχναμε σταδιακά. Αν δεις τα βιβλία αυτά όλα το ένα με το άλλο, έχουν μια συνάφεια. Δεν είναι ένα εδώ, ένα εκεί και ένα. Αποτελεί ένα σύνολο το οποίο είναι φτιαγμένο έτσι, είναι κεντυμένο. Ήταν ένας άνθρωπος με απίστευτη καλλιέργεια που λίγοι το καταλάβανε. Και του έλεγα, χαραμίζεις τον εαυτό σου στην τηλεόραση, δεν κάνεις καλά. Εσύ είσαι ταγμένος για άλλα πράγματα, πιο ψηλά, πιο μεγάλα, πιο αυτό. Σιγά σιγά αυτό το πήρε, το κατάλαβε. Όταν ξεκίνησε το πρόβλημα υγείας του Αλεξανδρού, το ξορκίζαμε με το γνωστό δικό μας τρόπο. Καλαμπουρίζοντας, πειράζοντας κτλ. Σημειώνω φυσικά πάντα ότι πάντα υπήρχε η ελπίδα ότι μπορεί να ανατραπεί αυτή η κατάσταση. Δεν πιστεύω ότι ο Αλέκος δεν καταλάβαινε τι του συμβαίνει. Δεν το πιστεύω. Καταλάβαινε τι του συμβαίνει. Δεν το έλεγε. Το κράταγε μέσα του. Δεν το εξωτερήκευε. Δηλαδή, μιλάγαμε κανονικά. Ερχόταν εδώ πέρα σε χαμόγελα, αυτά, καλαμπούρια, κάναμε και χιούμορ πολλές φορές. Σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Μια μέρα καθόμαστε στο συγκεκριμένο μαγαζί και μου λέει, θα είσαι εσύ, μου λέει, ο τελευταίος που θα μου τραβήξεις την πρίζα. Εάν του λέω είναι η τελευταία σου επιθυμία, βεβαίως θα κάτσω, θα τραβήξω την πρίζα και θα φύγω, λέω, κρυφά. Τώρα, πώς μας ήρθε η πρίζα, από ταινίες που έχουμε δει ή οτιδήποτε άλλο, εκεί όμως καλύφθηκε και ο Αλέξανδρος και εγώ τον κάλυψα και λέω, εντάξει, θα στο κάνω το χατήρι. Εγώ θα είμαι ο τελευταίος, θα τραβήξω την πρίζα. Ήρθε όμως η στιγμή που τα πράγματα σοβάρεψαν και δεν ήταν τότε που παίξαμε. Και πλέον βρίσκεται στο νοσοκομείο με το πρόβλημα να μην έχει επιστροφή. Η Δώρα σ' αγαπάει πάρα πολύ, να ξέρεις. Πάρα πολύ. Όχι. Είδες γνήσιες φιλενάδες που έχω. Δεν ξέρω τι να μου το θυμηθώ. Θα πάρω ένα κομματάκι μαζί μου από αυτά που μου έχεις πει. Έτσι. Άρα κάτι σου αφήνω. Πολλά. Μόνο ένα. Έχω πίσω τόσο πολλά. Δώρα, θυμάσαι τα ταξίδια που έχουμε κάνει? Θυμάμαι.
Το χιούμορ που είχαμε. Το μεγαλύτερο γέλιο που έχω ποτέ ρίξει σε διακοπές με ζευγάρι ήταν μαζί. Δεν υπάρχει. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Άμα δεν ξεχάσει ποτέ, θα είναι πάντα ζωντανός για σένα. Ξέρω πόσο δύσκολο είναι. Δηλαδή. Εντάξει. Θέλει ένα στένος. Ναι. Που δεν το είχα. Είναι άλλη μορφή γενναιότητας. Εγώ έχω τη γενναιότητα του θανάτου, δεν έχω τη γενναιότητα του πόνου. Αν ήταν για τον εαυτό μου, δεν θα το έκανα. Δεν το πω. Όλα αυτά θυμάμαι. Πες στο Γιάννη την αγάπη μου. Εννοείται. Συγγνώμη. Θα έρθει, μου είπε. Με συγκίνησε πολύ χτες. Θα έρθει. Έτσι είπε. Μπορεί. Μπορεί. Βέβαια. Άρα θα ξανάρθω κι εγώ. Δεν μπορώ. Θέλω κι εγώ μαζί. Εδώ πέρα θα είσαι. Εντάξει. Άρα να ξανακλάψουμε. Καλά, με εμένα. Δυστυχώς. Δεν το έχω. Το παλεύω, αλλά είδες και η μαμά μου. Τι είδα. Σκληρή. Φιλάκια, σας περιμένω με το Γιάννη. Θα έρθουμε ξανά το απόγευμα. Ναι. Γεια σας. 5-5.30. Δύσκολος. Τι λέει η αριστερά περί αγάπης? Δύσκολος ο αποχαιρετισμός. Ναι, είδες. Ήταν αυτό που με έφερνε πάντα σε αμηχανία. Ο πόνος του άλλου και ο αποχαιρετισμός. Πώς λες δηλαδή αντίο με συνείδηση ότι έφυγε. Ραντεβού στην κηδεία μου, ας πούμε. Σου έχω κι άλλη εφημερίδα, Μπίμπη. Δεν διαβάζω πια. Άλλες δεν διαβάζω. Τι να διαβάσεις τώρα? Ποιος έστησε ποιον? Ποια συνωμοσία? Τα κρυφά χτυπήματα, τα πονταρίσματα. Προειδοποιήσεις του Ρέγκλινγκ. Πρόγραμμα γιατί θα βγει από την Ευρώπη η Ελλάδα. Να, μια προοδευτική εφημερίδα. Ποτέ δεν υπήρξε. Ποτέ δεν υπήρξε, αυτό λέω. Την πετάξουμε στα σκουπίδια, καλύτερα. Στα σκουπίδια. Στα σκουπίδια και αυτή και όλες οι ελληνικές εφημερίδες. Τετέλεστε. Δεν θες άλλο? Προσπαθήσω να φάω λίγο, δεν θέλω κι εγώ. Νωρίς μου το φέρανε. Το βράδυ τι ώρα βγαίνεις από εδώ? 8-8.30. Κουράστηκα πάλι. Αύριο... Κοιτάξτε τώρα το δράμα, να κάνεις μια βόλτα σε ένα δωμάτιο 2x2 και ακουράζεσαι. Πώς περάσαμε τόσα χρόνια. Με το θέμα της υγείας του, όσο περνούσε ο καιρός και αρχίσαμε και συνειδητοποιούσαμε ότι δεν υπάρχει γυρισμός, και το λέω έτσι, δεν υπάρχει γυρισμός γιατί ήταν συνειδητοποιημένος και ο ίδιος περί του προβλήματός του, άρχισε να σκέφτεται άλλους τρόπους. Θυμάμαι ότι μου είπε για αυτό το κέντρο στη Ζηρίχη και μπήκαμε μαζί στο διαδίκτυο και ψάξαμε να βρούμε τη σελίδα αυτού του κέντρου που θα αποφάσιζε να δώσει το τέλος στο δικό του, όπως ήθελε. Και μετά άρχισε να μιλάει για την ευθανασία. Είμαι κι εγώ υπέρ της ευθανασίας. Άμα κάτι δεν πάει καλά, τι να του πω, δεν το κάνεις? Αλλά έχω να του λέω, μακάρι να είχα κάτι κι εγώ και να έκανα κι εγώ, να την κάναμε μαζί. Μία νεσούλα εσύ, μία νεσούλα εγώ και να φεύγουμε παρεΐτσα. Δεν του είπα τίποτα για να τον αποτρέψω. Τι να αποτρέψω, από το θάνατο που έρχεται, που είναι στην πόρτα σου? Σου έχω όμως μία εντολή. Σου έχω υπογράψει μία εντολή που είναι ταυτόχρονα και παράκληση. Αν τυχόν στα πλαίσια της θεραπείας περαιτέρω πάθω ανακοπή, αν τυχόν περιπέσω σε ηπατικό κόμμα, δεν θέλω ανάνυψη.
θέλω να με αφήσεις να σβήσω γαλήνια. Θα σεβαστώ σου αυτή σου την επιθυμία. Ξέρω ότι την καταλαβαίνεις απόλυτα. Ας το υπογράψω τώρα. Εδώ. Σε βοηθήσω. Ναι. Έλα. Ναι. Νομίζω τώρα είμαι και από αυτή την πλευρά ήσυχος. Okay. Και ήρεμος πια. Θα το τηρήσω αυτό που μου είπες. Εδώ θέλω να σου εξομολογηθώ κάτι. Έχω εξετάσει 100.000 ασθενείς σε 3 υπήρους, σε 4-5 χώρες, έτσι. 3 έχω δει σε όλη μου τη ζωή, οι οποίοι ήταν τόσο ατάραχοι και αντιμετωπίσαν το θάνατό τους με τέτοια γαλήνη και ηρεμία. 3. Είμαι ανάμεσα στους 3. Ναι, αλλά χάρτινο μετάλλιο. Yes. Όχι, αλλά εσύ όμως το έχεις εκφράσει και φιλοσοφικά και με ενάργεια. Ενώ οι άλλοι απλώς δεν θέλανε. Λένε παιδιά, ευχαριστώ. Είναι έτσι. Εγώ ελπίζω αυτό το μήνυμα να περάσει και σ' άλλους. Σαν άνθρωπος της επικοινωνίας ήθελα η δική μου επιλογή να σηματοδοτήσει κάτι που μπορεί να αγγίξει και να επηρεάσει τους θεσμούς, την πολιτεία και το κοινό αίσθημα. Ακόμα μέσα είναι. Αστερείς, να έρθουμε. Ετοιμάζουμε το εξηγήριο. Τούτσε. Κρατιέμαι. Για να μην λυγίσω. Μες κάνα φαρμακάκι να είσαι πυρηνατή. Δεν ξέρω. Λίγο αντικαταθλιπτικό. Πρέπει να πάω. Για να αντέξεις. Είναι ζώρικα πράγματα. Είναι για τον καθένα. Ακόμα και για μένα. Γράψτε μου κανένα, να πάω να το πάρω. Οκ. Στο γράψω. Και εδώ να φυλάξουμε λιγάκι εφεξό 37,5 XR για να αντέξει. Το άμα μαζί. Όχι μωρέ, δεν κάνει πολλά. Εντάξει, ναι. 37,5. Εφεξόρ 37,5 XR. Δεν το θυμάμαι, ξέρεις, το μυαλό μου εμένα αυτή τη στιγμή δεν είναι σε φάση λειτουργίας. Ξέρω, η διαβουλήση, η ημερομηνία. Οκ, ένα πρωί. Άρχισε το από τώρα. Κάνει 2-3 μέρες να στρώσει. Έγινε. Μυστική δεν παίζει ρόλο. Καμία σχέση δεν έχει. Αλέξανδρε, δεν ξέρω αν πρέπει να στρώσω ένα γκράνκι για όλα ανέκδοτα. Αλλά τώρα πριν τη γυναίκα σου δεν μπορώ να το πω. Τώρα δηλαδή, τώρα με οθείς το να πω. Είναι πολύ γκράνκι όλα. Πες το τώρα, τώρα έχουμε διαδραματιστεί εδώ πέρα τόσα και τόσα. Δεν έχεις το ίδιο χιούμορ τώρα. Το θέμα το δίνω εγώ τέλος στη ζωή μου με κάποιο τρόπο. Μα είναι ευθανασία, μα είναι αυτοκτονία, μη υποβοηθούμενοι και όλα αυτά. Ότι δεν έχουμε το δικαίωμα. Όμως δεν έχουμε το δικαίωμα και κατά την κρίση του Αλέξανδρου να βλέπουνε να λιώνει ένα σώμα. Δηλαδή, έχω φτάσει σε ένα σημείο που είμαι τόσο αντίθετος στο κομμάτι της ευθανασίας και το δηλώνω. Γιατί είπαμε ότι δεν είναι τα πιστεύω μου αυτά. Χωρίς να είμαι ο μυρολάτρης, θρησκόληπτος και. Ζώντας όμως και βιώνοντας την ιστορία και την περιπέτεια του Αλέξανδρου, εκεί έχω μπερδευτεί, να πω την αλήθεια. Δεν ήταν καλή μέρα σήμερα. Τι? Δεν ήταν πολύ καλή. Δεν έχω φωνή. Και πουλούσε η κοιλιά μου πολύ, αλλά μου λέει ήταν η Αθηνά ευτυχώς εδώ. Η οποία μου είπε πως ήταν για καλό. Έχουν ξεκινήσει λίγο οι πόνοι. Μου είπανε να μου δώσουν λίγο μορφήνη, τους είπα καλύτερα όχι. Αλλά παραμένει το στομάχι πολύ φουσκωμένο. Εντάξει, καλά είναι. Εντάξει, Κώστα.
Πήρες ένα κρουασάν που μου φέρει η Αθηνά το πρωί? Όχι, δεν έφαγα. Για δες, έχει 2 καταπληκτικά κρουασάν. Εσύ θες ένα? Έφαγα λίγο, δεν θέλω τώρα να διάσω το στομάχι. Πάρτε και ένα κρουασάν από μέσα αν θέλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει ένα με σοκολά εξαιρετικό. Μη σας το είναι τεράστιο. Όχι, παπά. Δεν πειράζει, εγώ δεν θα φάω καθόλου. Ο Αλέξανδρος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σιδερένιος. Πάρω ένα μικρό. Εσύ δεν θέλεις άλλο? Είδες λοιπόν, μου εύχεται σιδερένιος ενώ στην ουσία είμαι χάρτινος. Αλλά είναι μια τυπική ευχή νοσοκόμας αυτή. Δεν είσαι χάρτινος? Εντάξει. Θα είσαι στο δινεκές. Σε λίγο θα είμαι αέρινος. Εντάξει. Έχεις χτίσει πράγματα, έτσι Ναι, δεν είναι? εντάξει. Ό,τι αφήνει κανείς πίσω του καλό είναι. Μη στεναχωριέσαι τώρα, εντάξει. Κουρασμένος είμαι αυτή τη στιγμή, δεν έχω τίποτα. Δεν πονάω, κούραση έχω και Δεν φαίνεσαι κουρασμένος. Και έχω το στόμα μου, λίγο νερό θέλω. Το στόμα μου είναι συνεχώς ξερό. Η Εμιλία σήμερα ξύπνησε το πρωί. Χάλια είναι. Σε περιμένει σπίτι το απόγευμα. Έχει συμφωνήσει για αύριο, Έχει συμφωνήσει, αλλά θέλει, λέει, να καθίσει με τον μπαμπά της. Καθίσει. Με έπαιρνε και ο Αντώνης, τον έπαιρνα τώρα, δεν απαντούσε. Να διαβάσετε μαζί, να μιλήσετε, να σου πει πως αγαπάει. Τα παιδιά ειδικά, όταν φεύγει κανείς, είναι οι μόνοι λογαριασμοί που δεν μπορεί να κλείσει. Κλείνει κανείς πνευματικούς λογαριασμούς. Ξεκαθαρίζει πράγματα με φίλους και συγγενείς, ακόμα και με γονείς. Το μόνο που δεν μπορεί να κλείσει, το μόνο που είναι ανεξόφλητος λογαριασμός, είναι τα παιδιά που αφήνεις πίσω σου και δεν τα βλέπεις να μεγαλώνουν. Κοιμήθηκες μετά τις 5, όταν έφυγε? Λίγο ταραγμένα, αλλά κοιμήθηκα. Δεν μπορούσα πολύ να στριφογυρίσω γιατί είχα ένα πόνο, ο οποίος τώρα επανέρχεται. Ίσως επειδή κάθισα λίγο διπλωμένος. Πρέπει να είμαι πιο απλωμένος για να φεύγει. Πρέπει να είμαι σε μια διάταση για να μην χτυπάει εδώ το σηκώτη ο πόνος. Δεν είμαι τόσο δυστυχής όσο ίσως δείχνω. Δεν δείχνεις δυστυχής. Δεν αισθάνομαι δυστυχής. Αισθάνομαι λίγο δύστροπος επειδή έχω αυτή την ενόχληση. Αλλά δυστυχής δεν είμαι. Στην αντίστροφη μέτρηση πρέπει να είναι κανείς γαλήνιος. Εγώ είμαι σχεδόν ευτυχής. Λόγω του ότι θα ξεπαγιδευτώ από το σώμα μου. Δεν μ' αρέσει να βλέπω μέρα με την ημέρα στον καθρέφτη. Να αδυνατίζω περισσότερο, να κυτρινίζω περισσότερο και να αρχίζω να παίρνω εκείνη τη μάσκα, ας πούμε, του καταδικασμένου σε θάνατο σιγά σιγά. Αυτή η σταδιακή αποσύνθεση που την παρατηρώ με χειρουργικό βλέμμα με κάνει να θυμώνω με το ίδιο μου το σώμα. Και τώρα κρατάω απόλυτα σχεδόν τη διανοητική μου διάβγεια, αλλά είναι μια διανοητική διάβγεια η οποία επηρεάζεται πια δυσμενώς από τη σωματική δυσφορία. Με κάνει να μην μπορώ να συγκεντρωθώ αρκετά σε ένα βιβλίο, να μην μπορώ να ολοκληρώσω ένα μεγάλο κείμενο όπως παλιά. Δεν μπορώ να βυθιστώ πια στον εαυτό μου για να ανασύρω κάτι, ένα γραπτό, μια ιδέα. Άρα οι σωματικές λειτουργίες πια έχουν επικρατήσει των πνευματικών. Και εκεί έχω την αντίληψη του Άρθουρ Κέσλερ. Από τη στιγμή που δεν μπορείς να σκεφτείς καλά, δεν μπορείς να δουλέψεις σωστά, είναι καιρός να φεύγεις. Πραγματικό κίνητρο δεν μπορεί να σου δώσει κανείς άλλος. Ούτε η οικογένεια, ούτε τα παιδιά, ούτε οι αγαπημένοι. Το μόνο γνήσιο κίνητρο το αντλείς από τον εαυτό σου. Όταν ο εαυτός σου δεν μπορεί να σου δώσει κίνητρο ζωής, σημαίνει ότι πια δεν αξίζει να ζεις. Παρόλη τη συναίσθηση που έχω ότι πίσω αφήνει κανείς ανθρώπους που θα πονέσουν, θα σηκώσουν το δικό του σταυρό, αλλά από την άλλη, όταν η ζωή δεν σου δίνει πλέον κίνητρο, τι να κάνεις.
Το παιδί πώς είναι? Δεν καταλαβαίνεις. Αυτό θα το αφομοιώσει γενναιότερα, να ξέρεις. Στα παιδιά η ζωή ρέει με τέτοια δύναμη που ο πόνος αποθείται τον χρόνο. Θα κλάψει, θα θρηνήσει, θα το βγάλει από μέσα του που λέγει ο Καζαντζάκης, αλλά μετά θα ισορροπήσει. Δεν είναι έτσι, θεωρώ. Έτσι είναι, γιατί το παιδί δεν μπορεί να πάψει να χαίρεται. Το παιδί είναι καταδικασμένο να χαίρεται κατά βάθος. Στους μεγάλους αυτές οι πληγές είναι όπως με την ηλικία, οι πληγές επουλώνονται με πιο βραδύ ρυθμό, έτσι και οι ψυχικές πληγές στα παιδιά επουλώνονται γρηγορότερα. Όταν ξυπνάει κανείς, ειδικά τον πρώτο καιρό αφού μαθαίνει τα κακά νέα, όταν ξυπνάει μεσονυχτής και σκέφτεται πανικόβλητος, η ζωή μου τελειώνει, εκεί πραγματικά η παρουσία σου δίπλα μου στο κρεβάτι ήταν σαν ένα άγκιστρο που με έδαινε ζεστά με τη ζωή, ειδικά εκείνο τον πρώτο καιρό. Στη συνέχεια έμαθα να κοιμάμαι γαλήνια και χωρίς κανένα πρόβλημα βέβαια, αλλά και τώρα στην τελευταία αυτή φάση που τα πράγματα χειροτέρευσαν και η κατάστασή μου άρχισε να γίνεται όχι δυσβάσταχτη, αλλά εν πάση περιπτώσει λίγο δύστροπη, να το πω έτσι, η παρουσία σου εκεί ήταν μια παρηγοριά, δεν υπάρχει αμφιβολία. Είναι αστείο πράγμα ο θάνατος, αλλά κατά βάθος είναι το δημιουργικότερο πράγμα στη ζωή. Το πρόβλημά του, το ίδιο, του έδωσε μία δύναμη ώστε να παλεύει με το χρόνο. Όπως το είπε και το δήλωσε και σε όλες τις συνεντεύξεις που έκανε, έβγαλε ένα βιβλίο μέσα σε 15-20 μέρες. Ήταν φοβερό το τι ικανότητα είχε να κάνει στην πάντα το πάθημά του. Ήξερε ότι ο θάνατος είναι επιθύρες. Αυτό το έγραψε με τον καρκίνο να τρέχει. Ποιος θα μπορούσε να γράψει ένα βιβλίο όταν ξέρεις έχεις 10 μέρες, 15 το πολύ, δεν έχεις παραπάνω. Μην το σκέφτεσαι αυτό. Με την Εμιλία φοβάμαι. Πώς θα το διαχειριστεί το παιδί όλο αυτό. Κοίταξε, αυτό που έλεγε μέσα είναι σωστό. Εγώ έχασα τον πατέρα μου 22 και 22 χρονών ήμουν. Είχε απίστευτη δυναμία στον πατέρα της. Δεν έχει σημασία. Τα παιδιά του ξεπερνάνε ταχύτατα. Αλλά μετά θα ζει με τις μνήμες και με τις αφηγήσεις. Με τις αφηγήσεις, γι' αυτό σου λέω. Ναι, με τις αφηγήσεις. Θα γνώρισε τον πατέρα της μέσα από τις αφηγήσεις των φίλων του. Των πραγματικών φίλων του. Καλά, εντάξει. Που είναι συγκεκριμένοι. Γιατί πολλοί θέλησαν να το παίξουν φίλοι, αλλά ήταν λίγοι φίλοι. Αποδείχτηκε. Δεν το ξέρω. Το ξέρω εγώ που τα έζησα. Τέλος πάντων, έχουμε όλο θα μπροστά μας. Από μετά, πώς θα τα καταφέρεις? Κοίτα να δεις, θα παλεύεις στη ζωή, είναι ένας αγώνας. Το παλέψουμε. Δεν έχει και τέτοιο. Μη με αυτό είναι το λιγότερο. Τα οικονομικά παίζουν μεγάλο ρόλο, μην νομίζεις. Κοίτα, θα το παλέψουμε. Το θέμα είναι το συναισθηματικό να ισορροπήσω, να μπορώ, γιατί προϋπόθεση για να αντιμετωπίσω το οικονομικό είναι να σε καλή συναισθηματική ισορροπία. Αυτά θα την βρείτε. Αυτό. Ανησυχώ μου είναι πάρα πολύ. Αλλά ο χρόνος θα επουλώνει. Το έχω δει σε δεκάδες περιπτώσεις, όχι σε μία-δύο.
50 δις. Την αγαπημένη μου φωτογραφία με τη μητέρα μου σε ηλικία λίγων μηνών. Αυτό το βλέμμα μου την έδωσε πρόσφατα η μητέρα μου και πραγματικά αυτό το βλέμμα θα το πάρω μαζί μου. Αλλά κοίταξε τι βλοσιρός είμαι ήδη. Σαν να ξέρω σε τι τόπο γεννήθηκα. Κυρίες μου, το πάτη αφήχθη. Ω, Άλβιν, γεια, τα κατάφερες. Δεν διανοήθηκα να χάσω τη γιορτή. Ελπίζω να μου χαρίσεις ένα χορό. Είσαι ξεκαρδιστικός, έλα μέσα. Όταν πας σχολείο φέτος, πρώτη δημοτικού θα τα βλέπεις όλα αυτά. Το απόγευμα. Και πότε θα διαβάζεις δηλαδή? Θα τα κάνω στο σχολείο. Όλα θα προλαβαίνεις? Νομίζεις? Θα έρχομαι το απόγευμα. Και θα βλέπεις παιδικά όλο το απόγευμα? Ναι. Δεν θα διαβάζεις τίποτα? Όχι. Τόσα βιβλία σου αφήνει ο μπαμπάς, δεν θα παίρνεις τίποτα να διαβάζεις? Άσε με, μωρέ μου, άσε με. Είναι ολοφάνερο ότι την έχει ερωτευτεί τρελά. Δεν το ξέρεις αυτό. Εμιλάκη, θα συνεχίσουμε το παλέτο φέτος? Σκάκι, θα κάνεις σκάκι? Θες μπαλέτο, δεν θες σκάκι? Θες παιδικά, δεν θέλεις διάβασμα? Τι μαθήτρια θα είσαι εσύ? Πόσο όμορφο θα ήτανε να μπορούσε κανείς γαλήνια, έχοντας συγκεντρώσει τους δικούς του ανθρώπους, συγγενείς, φίλους, συζητώντας μαζί τους μια τελευταία φορά, αποχαιρετώντας τους για τελευταία φορά, να μπορεί να πιει ένα κόνιο, ένα φιαλίδιο και να φύγει ειρηνικά. Αυτή είναι η διαδικασία που έχουν επιλέξει στη Ζηρίχη, που άλλωστε είναι και η μόνη κλινική αντίστοιχη που δέχεται ξένους. Γι' αυτό και την είχα σκεφτεί. Αλλά η Ζηρίχη προϋποθέτει διάφορα εμπόδια. Έψαξα λοιπόν διέξοδο στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα όπου, όπως ξέρεις, όλα απαγορεύονται και όλα επιτρέπονται. Ήρθαν κάποιοι πρόθυμοι γιατροί που μου είπαν ναι, κατανοούμε το πρόβλημα και εμείς είμαστε υπέρ της ευθανασίας, αν και έχουμε νομικά δεμένα τα χέρια, θα κοιτάξουμε όμως να σε διευκολύνουμε, μείνε εδώ. Τελικά η διευκόλυνση που έλαβα ήταν σε μεγάλο βαθμό μια διάψευση. Διότι όλοι αυτοί οι γιατροί που παρίσταναν τα λιοντάρια, στην πορεία όσο πλησίαζε η ώρα, έγιναν πρόβατα. Και εκείνο που μου απέμεινε σαν επιλογή, δεν θέλω αυτή τη στιγμή να πω τίποτα παραπάνω, είναι αντί για την υποβοηθούμενη αυτοκτονία που θα είχα στη Ζηρίχη, να καταφύγω σε μία μη υποβοηθούμενη ευθανασία. Και μένω εκεί. Η απόφασή μου να βάλω εγώ τέλος στη ζωή μου με καθιστά έναν ελεύθερο άνθρωπο. Σε όλη μου τη ζωή πάλεψα για τις ιδέες της ελευθερίας και της αξιοπρέπειας που στο κάτω-κάτω ολοκληρώνουν την έννοια της δημοκρατίας και της ανθρωπιάς. Και με το θάνατό μου αυτές τις έννοιες υπηρετούν.
πεθαίνω σαν ελεύθερος άνθρωπος. Αυτό έχει σημασία για μένα. Δεν καταργείς το Θεό? Αφού δεν πιστεύω στο Θεό. Εγώ πιστεύω ότι ο Θεός είναι δημιούργημα του ανθρώπου. Δεν είμαστε εμείς τα πλάσματα του Θεού. Ο Θεός είναι πλάσμα δικό μας, της δικής μας ανάγκης. Είμαστε οι πατέρες του, δεν είμαστε τα τέκνα του. Αλλά η ανθρωπότητα δεν έχει ενηλικιωθεί. Αυτό ενδιαφέρει που είναι το πιο σύγχρονό του. Έτσι δεν είναι? Αυτά είναι της Νάντιας πιο πολύ τα βιβλία. Ένα περί ιστορίας είναι. Αυτό? Αυτό. Έλα να σου δώσω. Δώσω μία θήκη, κατάλαβες. Ορίστε. Το τις χαρίζεις. Πάρε τις πιο αγαπημένες μου. Αυτές βλέπεις είναι που κάπνιζα περισσότερο. Τα τελευταία θυμητάρια. Όχι παρακαταθήκες, θυμητάρια. Σήμερα, αύριο, εγώ θα φύγω. Το τελευταίο πράγμα που θα πάρω μέσα μου σαν εικόνα είναι τα βιβλία που έχω γράψει. Αυτά που αφήνω πίσω μου και μέσα από τα οποία τα παιδιά μου θα μπορούν να με γνωρίσουν καλύτερα. Και η φωνή του ποιητή θα μου λέει «Και εδώ που έφτασες, λίγο δεν είναι». Εσείς θα ήθελα πάρα πολύ να ζήσεις για να δούμε μαζί ταινία. Πάρα πολύ. Αυτό είναι το τελευταίο μου regret, ας πούμε. Θα ήθελα πάρα πολύ μετά το θάνατό μου να έμενα για 2-3 μήνες στη γη και να δω το τι θα γίνει μετά, το πώς θα αντιδράσουν οι άνθρωποι, το πώς θα γίνει αυτή η ταινία, το τι θα δημοσιευτεί στη μνήμη μου. Αλλά αυτό είναι δυστυχώς προνόμιο που ο θάνατος και η ανυπραξία στο αφαιρούν. Κυριακή, 9 η ώρα, βράδυ. Κάποια στιγμή, 9:30, 10 παρά, με ξαναπαίρνει τηλέφωνο ένας Αλέξανδρος σε... πώς να το πω τώρα... όχι πανικό, απελπισία. Κάτι δεν του πήγε καλά. Κάτι ίσως περίμενε που δεν έγινε. Πάντως ήτανε κάτι. Μου λέει, με κοροϊδέψανε. Του λέω, κάνει υπομονή. Κλείνουμε το τηλέφωνο. Ήξερα ότι ο Αλέξανδρος κάποια στιγμή θα έφευγε. Τον τρόπο δεν τον ήξερα. Παρακάλαγα να κέρδιζε χρόνο. Πέρναγαν οι ώρες και είχα μία ανακούφιση. Κυριακή, βράδυ. Δυστυχώς όμως 3:01 τα ξημερώματα χτυπάει το τηλέφωνο. Και είναι η γυναίκα του, η Νάντια. Μου λέει, Γιώργο, ο Αλέξανδρος έφυγε. Εκεί πλέον γύρισαν όλα. Όλα. Ναι, κύριε Μανολάκο, καλημέρα. Ο Αντώνης Ατολάκης είμαι. Καλά είστε? Είδα το νέο από το πρωί στο διαδίκτυο και... Μερικές φορές είναι άδικος και ο Θεός, αν υπάρχει.
Γιατί ρε γάμο το, γιατί έφυγε ο Λέκος. Γιατί έφυγε. Ήθελα εκείνο το βράδυ ο Αλέξανδρος και παρακαλούσα να μην φύγει. Εγωιστικό μπορεί από μένα, για να μείνει ο φίλος μου έστω παραπάνω, γιατί μπορεί αυτός να ταλαιπωρεί το, δεν ταλαιπωρήμουν εγώ. Απ' την άλλη... Θα γίνει αύριο... Ναι. Ήταν αποφασισμένος. Εγώ προσωπικά του δίνω. Δεν έχουμε το δικαίωμα, ναι. Μπορεί να πληγώθηκε και η μικρούλα και όλοι οι φίλοι του και η δική του και η γυναίκα του. Όλοι. Αλλά αν έπεφτε σε κόμμα σε 5, 4, 3 μέρες που ήταν θέμα ημερών στην περίπτωση του Αλέξανδρου, το κόμμα το υπατικό να πέσει. Είχε το δικαίωμα, ποιος είχε το δικαίωμα τότε να βλέπει εκείνο το μικρό κοριτσάκι, ένα φυτό του μπαμπά του, που έπαιζε κάποτε μαζί του. Η Νάντια είναι καλά, έχει κλειστό το τηλέφωνο, ήθελα να τη πάρω τηλέφωνο. Θα τη δούμε αύριο. Ναι. Των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Εν έγκυση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σου έσυ η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. ταξίδι ορεινό. Ναι.
Δημοσιογράφος που χτυπήθηκε από τον καρκίνο με γενναιότητα έβαλε τέρμα στη ζωή του με μη υποβοηθούμενη ευθανασία. Σας ευχαριστώ. Σας αποχαιρετώ και να με θυμάστε για να με κρατάτε ζωντανό στη μνήμη σας. Ο δημοσιογράφος Αλέξανδρος Βέλιος κατέφυγε στη λύση της μη υποβοηθούμενης ευθανασίας όταν οι θεράποντες ιατροί του γνωστοποίησαν ότι δεν υπήρχε δυνατότητα παράτασης της ζωής του. Ο θάνατός του στο σπίτι του στον Γερακατικής υπήρξε αφορμή για να ξεκινήσει ένας δημόσιος διάλογος για το δικαίωμα του ανθρώπου στην ευθανασία. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει νομικό πλαίσιο για την ευθανασία. Δημιουργήθηκε ένα ακτό και μεγάλο θέμα για τη μη υποβοηθούμενη ευθανασία. Ο όρος είναι βεβαίως αδόκιμος και δεν απαντάται επιστημονικά ούτε στην ιατρική αλλά ούτε και στην νομική. Δεν είναι τόσο η νομιμοποίηση της ευθανασίας. Είναι το δικαίωμα στην ελεύθερη επιλογή. Αυτό πρέπει να τονιστεί και αυτό πρέπει να γίνει αντιληπτό. Νομίζω ότι ακόμα και σε επίπεδο θρησκείας, σε επίπεδο εκκλησίας, υπάρχει το κομμάτι της ευσπλαχνικής εκκλησίας, η οποία αντιλαμβάνεται ότι ένας άνθρωπος δεν δικαιούται να βασανίζεται και ο Θεός ο ίδιος, σε όσους πιστεύουν και αντιδρούν σε αυτό το πλαίσιο που θέτει η Εκκλησία, φαντάζομαι δεν θα ήθελε τους ανθρώπους και το ποιμνιό του να βασανίζονται. Και ξαφνικά αποφασίζει ένας εισαγγελέας μία εκταφή σε μία περίοδο 9 ημερών που έγινε στον Αλέξανδρο. Μπορεί να μην ήμουνα υπέρ στην πράξη του, αλλά ήμουνα κατά στην εκταφή του. Τι ψάχνανε να βρούνε? Το χειρότερο για μένα ήταν η διαδικασία της εκταφής. Έπρεπε λοιπόν να σταθώ στα πόδια μου και να ανταποκριθώ στην παραγγελία του εισαγγελέα. Ήτανε όχι μόνο δυνηρό για μένα, ήταν σαν να ζούσα δεύτερη ταφή. Το ότι πρέπει να παρουσιαστώ στις ανακριτικές αρχές ως μάρτυρας και να καταθέσω, δεν σου κρύβω ότι πανικοβλήθηκα. Εγώ το βλέπω σαν υπερβάλλοντα ζήλο. Θα το έλεγα πολύ κομψά ότι ήταν υπερβάλλον ζήλος από τη μεριά του εισαγγελέα. Όμως, το δικαίωμα στο θάνατο έχει από πολλές νομοθεσίες αναγνωριστεί ρητά. Αλλά νομίζω ότι πια η κοινωνία μας είναι όριμη. Πολλές φορές ο νομοθέτης θα πρέπει να προηγείται όμως, ειδικά σε ζητήματα που κατοχυρώνουν ατομικά δικαιώματα, ακόμα και από την άποψη που έχει η πλειοψηφία της κοινωνίας, η πλειονότητα της κοινωνίας. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, τότε ο Αλέξανδρος όταν προσπάθησε να βρει κάποιους ανθρώπους να στηρίξουν την πρωτοβουλία του, είχε εισπράξει αρκετές διαβεβαιώσεις και από το πολιτικό χώρο και από άλλους φορείς ότι θα το προωθούσαν. Έχεις υπόψη σου κάτι? Αυτό? Υπάρχει ενδιαφέρον από πολύ σοβαρές προσωπικότητες του δημόσιου βίου να προχωρήσει αυτό το θέμα. Σίγουρα θα υπάρξουν αντιδράσεις. Θα προκληθούν από την Εκκλησία? Νομίζω ναι. Αλλά από τις θρησκευτικές κοινότητες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια θρησκεία που να επιτρέπει την αυτοκτονία. Ξέρεις, η ισχύς των θρησκειών είναι ο φόβος του θανάτου.
το φοβούνται. Κανένας δεν αναλαμβάνει την πρωτοβουλία να το αποχωρήσει. Ο Αλέξανδρος έδωσε τη ζωή του και κανένας δεν μπορεί να πάρει πρωτοβουλία να προχωρήσει το θέμα. Έτσι ακριβώς θέλω να τον φτιάξω. Νάτος, εδώ. Ήθελα να γράψουμε το Ευζήν Ευθυμισκήν λιτά, χωρίς σταυρό, χωρίς καντιλάκια. Είχε γίνει εκταφή και μετά μόλις τελείωσα, το έφτιαξα. Τα αποτελέσματα δεν έχουν βγει ακόμα, έτσι. Τα ξέρεις. Έχουν περάσει 2 μήνες. 2 μήνες. Αυτό ήταν το ντοκιμαντέρ Αλέξανδρος Βέλιος, η τελευταία απόφαση, και εμείς θα συνεχίσουμε την κουβέντα που ξεκινήσαμε στο στούντιο με αφορμή αυτό το ιδιαίτερα ευαίσθητο θέμα της ευθανασίας. Κοντά μας λοιπόν, να θυμίσω τους καλεσμένους μας, είναι ο Μητροπολίτης Νέας Ιωνίας και Φιλαδελφίας Γαβριήλ, είναι ο δικηγόρος Νίκος Φραγκάκης, είναι ο αναπληρωτής καθηγητής από το Τμήμα Ιατρικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, ο κύριος Ιωάννης Δημολιάτης, και ο δημιουργός του ντοκιμαντέρου Αντώνης Σωτολάκης. Και πρέπει να σας πω ότι έχει ανάψει η κουβέντα εδώ μέσα. Οι κύριοι συζητούν ήδη, ενώ τελειώνει το ντοκιμαντέρ, το έχουν δει, και θα ήθελα να σας δώσω απευθείας το λόγο. Σεβασμιότατε, κάτι λέγατε. Έλεγα ότι είναι ένα συγκινητικό
ντοκιμαντέρ είναι πραγματικά κάτι το οποίο καινοτομεί, από την άλλη όμως προβληματίζει έντονα. Όχι μόνο εμένα, πιστεύω τον κάθε πολίτη αυτής της χώρας που θα παρακολουθήσει και θα έχει δει αυτή την τελευταία στιγμή ενός ανθρώπου και την αγωνία του να προβάλλει ένα θέμα το οποίο θεωρεί ότι από την πλευρά του πρέπει να προβληθεί. Επαναλαμβάνω ότι η ζωή είναι δώρο και ως δώρο πρέπει να το αντιμετωπίζουμε. Βεβαίως ανοίξανε πολλά θέματα, τα οποία εκ των πραγμάτων νομίζω όλοι θα έχουμε να πούμε και περισσότερα πράγματα. Θέλω όμως να σταματήσω εδώ και να πω ότι ένα τόσο πολύτιμο δώρο πρέπει όσο είναι δυνατό να το διαχειριστούμε σωστά. Δεν έχω δικαίωμα να αφαιρέσω τη ζωή μου. Δεν έχω δικαίωμα να αφαιρέσω τη ζωή του άλλου. Δεν έχω δικαίωμα να δημιουργήσω στον άλλον τις προϋποθέσεις να διακοπεί βία η ζωή του. Βεβαίως, συζητάμε πολλά πράγματα, πολλά ηθικά ζητήματα και ερωτήματα έχουν προκύψει. Όμως, θέλω να υπογραμμίσω αυτή την βασική αρχή, διότι, επαναλαμβάνω, έχει μεγάλη σημασία να μάθουμε να διαχειριζόμαστε το δώρο της ζωής. Θέλω να έρθω στον κύριο Δημολιάτη και στο συμπόσιο, στο πότε πρέπει να πεθαίνουμε και σε αυτό που είπατε πριν να μεταδοθεί το ντοκιμαντέρ, στο οποίο θα έρθουμε, Αντώνη, και στο ντοκιμαντέρ, ως ντοκιμαντέρ δηλαδή περισσότερο πέρα από το θέμα που αναδεικνύει. Αυτό το πότε πρέπει, ποιος μπορεί να το ορίσει, πώς μπορεί να το ορίσει και πώς σχετίζεται αυτό το θέμα μας με παραμέτρους που εγώ προσωπικώς δεν τις είχα φανταστεί. Και αυτό που είπατε για τους και τις συνοδούς αυτών των ανθρώπων, για το οικονομικό κομμάτι, το οποίο είναι μια πολύ μεγάλη παράμετρος, οι μονάδες εντατικών θεραπείων στα νοσοκομεία, ο θάνατος που κάποτε τον βιώναμε μέσα στα σπίτια, αλλά πια έχει μεταφερθεί στο νοσοκομείο, έτσι δεν είναι? Όλα αυτά τα οποία τα έχετε θίξει και στο συμπόσιο, έτσι δεν είναι? Το συμπόσιο κράτησε 3 μέρες. Παρασκευή από το πρωί έως και την Κυριακή το απόγευμα. Υπήρξαν 115 περίπου εισηγητές, ο καθένας από τη δική του πλευρά. Υπήρξαν γιατροί, βιολόγοι, νομικοί, φιλόσοφοι, θεολόγοι, κληρικοί, άρρωστοι, συγγενείς που φροντίζουν αρρώστους. Ο καθένας είδε από τη δική του οπτική γωνία ότι πώς το είχε βιώσει, πώς το είχε ζήσει αυτό το πράγμα. Και το συμπόσιο, μακάρι να είχε απαντήσει στο πότε πρέπει να πεθαίνουμε, αλλά τουλάχιστον έθεσε το ερώτημα. Άνοιξε μια συζήτηση στην ελληνική κοινωνία, η οποία ελπίζουμε ότι θα συνεχιστεί. Εξάλλου, χρεωθήκαμε του χρόνου να κάνουμε στα Γιάννενα πάλι το δεύτερο, αν και θα ήθελα να γίνει σε κάποια άλλη πόλη. Το οποίο πρέπει να αναφέρω ότι ήταν και υπό την αιγίδα της Αρχιεπισκοπής Αθηνών. Βεβαίως. Έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Βεβαίως. Είναι πολύ σημαντικό να ανοίγουν τα θέματα. Να ανοίγουν τα θέματα. Ίσως αξίζει να σας διαβάσω τη φράση από του Αρχιεπισκόπου. Του κ. Ιερώνυμου. Ναι. Την κεντρική φράση που λέει: «Ασμένος γνωρίζω ημίν ότι είμαι θετικός προκειμένου το εν λόγω συμπόσιο να τεθεί υπό την αιγίδα της καθημάς Ιεράς Αρχιεπισκοπής και εάν το πρόγραμμά μου το επιτρέπει θα παρευρεθώ προκειμένου να βοηθήσουμε από κοινού στην καλύτερη δυνατή επίλυση του κρίσιμου προβλήματος της ευθανασίας». Ναι, διότι κάποια θέματα πρέπει να πάψουν να είναι ταμπού. Νομίζω το ανέφερε και ο κύριος Σεβασμιότατος πριν. Καλά που το είπατε, ταμπού. Το μεγαλύτερο ταμπού στη δυτική κοινωνία σήμερα είναι ο θάνατος. Το μόνο βέβαιο γεγονός της ζωής όλων χωρίς εξαίρεση είναι ο θάνατος. Και όμως κανείς δεν μιλάει γι' αυτό. Με πρώτους εμάς, τους γιατρούς. Δεν μιλάμε για το θάνατο. Δεν εκπαιδεύουμε τους φοιτητές για το θάνατο. Εμείς οι ίδιοι δεν μιλάμε για το θάνατο και φοβόμαστε να χρησιμοποιήσουμε ακόμα και τη λέξη. Είναι διαφορετικό το ότι ο ρόλος σας είναι να παρατείνετε τη ζωή και είναι διαφορετικό ο ρόλος σας είναι να αποφεύγετε τον θάνατο ή να απομακρύνετε το θάνατο? Είναι διαφορετικές προσεγγίσεις? Το θεωρήσατε αυτονόητο να μου κάνετε αυτή την ερώτηση, αλλά εγώ θα σας ρωτήσω τι ορίζετε ως ζωή? Να αυτοεξυπηρετήσετε. Εμένα ρωτάτε, εγώ ρωτάω σε αυτό το τραπέζι, θα απαντήσουμε εκεί. Να αυτοεξυπηρετήσετε ή να μην αυτοεξυπηρετήσετε? Ναι. Είναι οι διαστάσεις που λέγαμε. Αυτό είναι άλλο θέμα, βέβαια. Είναι η αξιοπρέπεια της ζωής. Αξιοπρέπεια της ζωής. Και πάλι λέγοντας. Και η ερμηνεία του αξιοπρεπούς από το F του θανάτου. Θέλω να τονίσω κάτι. Η ιατρική, μετά τη βιοιατρική έκρηξη και την εγκατάσταση μέσα στα νοσοκομείων μέσα στα νοσοκομεία, που είναι οι μονάδες εντατικής θεραπείας, ή τουλάχιστον έχει ξεκινήσει ως μονάδες εντατικής θεραπείας, έχει αλλάξει εποχή. Αυτό το νοσοκομείο μέσα στο νοσοκομείο έχει φέρει τα πάνω κάτω. Μιλάμε για προ και μετά μεθ εποχή της ιατρικής. Όσοι δεν έχουν περάσει ένα μήνα μέσα σε εντατική, όχι ως άρρωστοι, ως απλώς επισκέπτες να καταλάβουν τι γίνεται, όσοι δεν έχουν βιώματα μακροχρόνια δυσθνίσκοντος
δεν καταλαβαίνουν γιατί πράγμα μιλάμε όταν μιλάμε πότε πρέπει να πεθαίνει κανείς. Δεν είναι δυνατόν να καταλάβουν. Οι μόνοι επόμενοι άνθρωποι που μπορούν να καταλάβουν περίπου γιατί πράγμα μιλάμε είναι αυτοί που φροντίζουν μακροχρόνια. Και όταν λέω μακροχρόνια εννοώ πάνω από χρόνο. Στον πρώτο χρόνο δεν καταλαβαίνεις καλά τι σου γίνεται, ιδίως στους πρώτους μήνες. Πάνω από χρόνο, συγγενείς τους, όχι άλλους ως επαγγελματίας υγείας, εγώ ζω από αυτό. Συγγενείς τους, επί 24 ώρου, πάνω από ένα χρόνο, οπότε οι άνθρωποι αυτοί έχουν σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο της Φροντίδας και αυτοί μπορεί να καταλαβαίνουν, γιατί έχουν αναγκαστεί να το φιλοσοφήσουν τι είναι ζωή και τι είναι θάνατος και πότε πρέπει να πεθαίνει κανείς. Ναι. Μόνο αυτοί καταλαβαίνουν το ερώτημα πότε πρέπει να πεθαίνει κανείς. Ναι. Εδώ βέβαια θα ήθελα, επικαλούμε και τη βοήθειά σας, τη συνδρομή σας κύριε Φραγκάκη. Θα πρέπει για να μην υπάρξει κάποια παρεξήγηση να πούμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές και η ιατρική προσέγγιση, πάρα πολλές διαστάσεις του θέματος και πάρα πολλές διαφορετικές περιπτώσεις, έτσι δεν είναι? Είπαμε από τη στιγμή που το δικαίωμα που προστατεύει η ένομη τάξη είναι η ζωή, η διατήρηση της ζωής υπό η ανδήποτε μορφή είναι το επιθυμητό και το ζητούμενο. Δεν μπορώ να σκεφτώ διαβαθμίσεις έτσι όπως ενδεχομένως είχατε στο μυαλό σας μέσα στην εκπλήρωση αυτής της υποχρέωσης. Και μια που είπαμε για εκπλήρωση υποχρέωσης, βεβαίως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι μια υποχρέωση της πολιτείας. Δηλαδή η προστασία της ζωής όλων όσων βρίσκονται στην επικράτεια, και το τονίζω αυτό για να είναι σαφές ότι δεν μιλάμε μόνο για τους Έλληνες πολίτες, αλλά για τον καθένα που βρίσκεται στην Ελλάδα, η προστασία της ζωής γεννάει την κρατική μηχανή, στις δημόσιες υπηρεσίες δηλαδή, την υποχρέωση να συμβάλλουν σε αυτή την προστασία. Ο βασικός νόμος είναι το άρθρο 300 του ποινικού κώδικα που έχει ψηφιστεί το 50 κάτι, δεν θυμάμαι ακριβώς ποια χρονολογία, και το οποίο προσπάθησε να προστατεύσει τον κόσμο της Ευρώπης από την ενεργητική δυσθανασία που προκάλεσε ο ναζισμός. Και το ονόμασαν ευθανασία, εσκαμωτάρισαν το ωραίο όνομα της ευθανασίας. Εσκαμωτάρω είναι η λατινική λέξη και σημαίνει υιοθετώ για να διαστρεβλώσω. Διαστρέβλωσαν το νόημα της ευθανασίας και τώρα εμείς σήμερα χρησιμοποιούμε, παρότι είμαστε στην Ελλάδα και μιλάμε ελληνικά σε Έλληνες ανθρώπους, το ευθανασία και το ορίζουμε. Λοιπόν. Η ίδια η ιατρική κοινότητα και μέσα από το συμπόσιο που κάνατε, και αναφέρομαι κυρίως στην ιατρική κοινότητα, μοιράζεται εξίσου αυτές τις αγωνίες, θέλω να πω. Η ιατρική κοινότητα, γιατί σε αυτό σκέφτεται το βάρος. Μπράβο, ναι. Αυτό. Η ιατρική κοινότητα, και για να είμαι πιο σαφής, όχι η ιατρική κοινότητα στο σύνολό της, η μικροβιολογία για παράδειγμα, λίγο διαφέρουν από το γενικό πληθυσμό, θα έλεγα. Αλλά οι ιατροί των μονάδων εντατικής θεραπείας, που στην πραγματικότητα έχουν εξελιχθεί σε μονάδες εντατικής επιβράδυνσης θανάτου ή αλλιώς σε μονάδες μεταθανασίας ή αλλιώς σε μονάδες θανάτου μετά την ώρα του, όπως αυτή είχε οριστεί από τον ύψιστο για όσους πιστεύουν ή από τη φύση για όσους δεν πιστεύουν. Αυτό είναι το πρόβλημα σήμερα. Ναι, που το αντιμετωπίζουν εκεί και είτε κατά το δοκούν ενεργούν, όχι ή σε σχέση με τους συγγενείς. Κατά καθόλου το δοκούν. Υπάρχει επιστημονική βιβλιογραφία που λέει πώς πρέπει να αντιμετωπίζεται αυτό. Διεθνής ιατρική βιβλιογραφία λέγεται αυτό. Είναι αναγκασμένοι όμως να το αντιμετωπίζουν υπό τα δεσμά του νόμου του άρθρου 300 του ποινικού κώδικα που ψηφιστεί για άλλους λόγους τότε. Ναι, στη χώρα μας. Αλλά τότε ήταν προ-μεθ εποχή σε όλο τον κόσμο. Κάτι θέλει ο Σεβασμιότατος να πει. Θα ήθελα να αναδείξω και μια άλλη διάσταση, η οποία νομίζω συνδέει τα δύο αντικείμενα, νομική και ιατρική επιστήμη. Ναι. Κάτι για το οποίο, όπως πολύ σωστά μίλησε ο κ. Φραγκάκης, γιατί το τι έχει νομοθετήσει μέχρι τώρα στην πατρίδα μας, τι υπάρχει νομοθετημένα και υλοποιείται, εφαρμόζεται από τους πολίτες και από την πολιτεία. Είναι ένα στάδιο, επειδή θέλω να μιλήσω και κάτι προσωπικό, το οποίο για να καταλάβετε και εγώ πώς έχω βιώσει το θέμα, το είχα πει και στον κύριο Βέλιο. Έχασα τον πατέρα μου από καρκίνο. Πριν από 8 χρόνια είχε καρκίνο στον πνεύμονα και έφυγε μέσα σε ένα διάστημα 1 έτους και μάλιστα σε πολύ γρήγορο βαθμό. Αυτό το οποίο δεν υπάρχει στην πατρίδα μας και θα έπρεπε να ξεκινήσει, έχουν γίνει πολύ μικρά βήματα, η λεγόμενη παρηγορητική φροντίδα. Palliative care, το ξέρει πάρα πολύ καλά ο γιατρός. Κάτι για το οποίο εδώ θέλω και αυτό και το αναδεικνύω. Η Εκκλησία το έχει δημιουργήσει. Ξεκινώντας από την Αγγλικανική Εκκλησία στο Λονδίνο, όπου έχουν κάνει τα κέντρα, τα λεγόμενα
hospice centers, τα οποία έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στο να αντιμετωπίζουν το θάνατο πριν το θάνατο. Τα πρόσωπα εκείνα τα οποία έρχονται αντιμέτωποι γνωρίζοντας ότι θα πεθάνουν σε λίγες ημέρες ή σε λίγους μήνες ή σε λίγο χρονικό διάστημα, να έχουν μια αξιοπρέπεια πριν το θάνατο. Και τα κράτη αυτά έχουν νομοθετήσει όλα τα πλαίσια τα οποία πρέπει να υπάρχουν, ώστε να εφαρμόζεται η λεγόμενη παρηγορητική φροντίδα, παρηγορητική ιατρική, στην οποία εντάσσεται και η θεραπεία του πόνου και γενικότερα η προσέγγιση του πόνου. Όλα αυτά λοιπόν θα ήθελα να τα αναδείξω και να πω ότι ας ξεκινήσουμε με αυτά, τα οποία στην πατρίδα μας δεν υπάρχουν, και ας αφήσουμε το δεύτερο μέρος, το οποίο λέγεται ευθανασία, όχι για αργότερα, να το συζητήσουμε. Δεν θέλω να κλείσω το θέμα, αλλά ας κάνουμε το πρώτο βήμα. Αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία, επειδή συνόδευα τον πατέρα μου στις χημειοθεραπείες, η εικόνα δεν είναι ικανοποιητική, για να μην πω άλλη λέξη. Δεν υπάρχει αξιοπρέπεια. Όταν ο άλλος ξέρει ότι πεθαίνει, αυτή τη στιγμή ποιος θα σταθεί δίπλα του? Και ευτυχώς που σε κάποια νοσοκομεία υπάρχουν ιερείς και μπορούν όχι να παρηγορήσουν με την έννοια να δώσουν μια διάσταση διαφορετική για το θάνατο, να είναι δίπλα τους. Αυτόν τον ρόλο μπορεί να παίζουν κάποια στιγμή και οι γιατροί. Όχι κάποια Οφείλουν στιγμή, να τον παίξουν οι πολύ γιατροί. συχνά. Δεν χρειάζεται καθόλου να χτίσουμε καινούργια νοσοκομεία. Δουλειά των γιατρών είναι και ο θάνατος του άρρωστου. Στο βαθμό που δεν το απαιτούμε από τους γιατρούς αυτό, τόσο θα αφήνουν την παρηγορητική για κάποιους άλλους. Ποιους άλλους? Ποιος άλλος μπορεί να ξέρει αυτά που ο γιατρός από τη δουλειά του, αυτή είναι η δουλειά του, ξέρει? Κανείς. Αλλά δεν τον έχουμε εκπαιδεύσει να παρηγορεί. Τον έχουμε εκπαιδεύσει ότι η δουλειά του είναι να διώξει το θάνατο. Η δουλειά του είναι η απαγόρευση του θανάτου. Η δουλειά του είναι να υποκαταστήσει το Θεό ή τη φύση. Να μην πεθάνει κανείς. Γιατί η δυτική κοινωνία από την βιοιατρική έκρηξη και μετά περνά την εποχή του λεγόμενου απαγορευμένου θανάτου. Υπάρχει ένας φιλόσοφος που έχει μελετήσει, ιστορικός της φιλοσοφίας φιλόσοφος, Φιλίπ Αριές το όνομά του, έχει μεταφραστεί το βιβλίο του και στα ελληνικά, Δοκίμια για το θάνατο στη Δύση, που έχει διαιρέσει το πώς η δυτική κοινωνία αντιμετώπισε το θάνατο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα σε 4 περιόδους. Δεν ήταν έτσι όπως είναι σήμερα. Υποθέτω ότι πολλοί από εσάς γνωρίζετε ότι φιλοσοφία εστίν μελέτη θανάτου, Πλάτων. Ναι. Οι άνθρωποι, το θάνατο ήταν οικείος, ήταν κατοικίδιο. Ναι. Μέχρι... Αυτό το βλέπουμε και σε λίγα χρόνια πίσω, κάποιες δεκαετίες πίσω και στη χώρα μας. 2 γενιές πίσω, στη γιαγιά μας πίσω. Στη γιαγιά μας πίσω. Στα χωριά, στον τρόπο που γινόντουσαν η αναμονή για την ταφή, πάντοτε έμεναν στα σπίτια οι νεκροί. Στα σπίτια οι νεκροί, τώρα τους κρύβουμε. Τα έθιμα τα οποία έχουμε από την παράδοσή μας. Αυτό που ανέφερα πριν, ο θάνατος στο σπίτι με τους οικείους. Ήταν οικείος. Ναι. Τώρα ο θάνατος έχει απαγορευτεί. Απαγορεύεται να πεθάνεις. Αυτό σε βγάζει έξω από... Κύριε Δημολιάτη, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καταστεί σαφές ότι μιλούμε, για να μην δημιουργηθεί και καμία παρεξήγηση, για κάποιον ο οποίος επιλέγει εν πλήρη συνειδήση, για να το αντιληφθώ κι εγώ, την ευθανασία ή την μη υποβοηθούμενη ή όπως... Τώρα το στένεψατε πολύ. Το στένεψα. Άμα δεν λύσουμε το γενικότερο πού πάει η κοινωνία τι κάνει. Η κοινωνία βασανίζεται ολόκληρη και τα μέλη της από την έννοια του απαγορευμένου θανάτου. Απαγορεύεται να πεθάνει σήμερα. Αυτό κάνουν τα νοσοκομεία, αυτό είναι το πνεύμα που εκπέμπουν τα νοσοκομεία, οι γιατροί όλοι. Συνιστώ σε εσάς όλους και στους ακροατές να διαβάσουν το βιβλίο του Ζωζέ Σαραμάγκου, του Πορτογάλου νομπελίστα, περί θανάτου. Περιγράφει τι γίνεται σε μια χώρα 10 εκατομμυρίων κατοίκων, σύμπτωση, όταν απαγορεύτηκε ο θάνατος. Δεν πέθανε κανείς. Καταπληκτικό βιβλίο. Και νομπελίστας, λογοτέχνης. Διαβάζεται δηλαδή ως λογοτέχνημα. Όποιος το διαβάσει αυτό, τότε μπορεί να καταλάβει τι σημαίνει ότι η δυτική κοινωνία περνάει την εποχή του απαγορευμένου θανάτου. Παρότι η δυτική κοινωνία βασίστηκε στις αρχές του Ευαγγελίου, δεν κατάφερε ποτέ, και είναι αυτό και το στίχημα το οποίο υπάρχει, να προετοιμάσει τον άνθρωπο για το θάνατο. Επαναλαμβάνω αυτό το οποίο σας είπα προηγουμένως, ότι η δυτική κοινωνία ξέχασε τη συμφιλίωση με το θάνατο. Κάτι το οποίο δεν είναι, γιατί μιλάμε για ταμπού, αλλά εδώ κάτι το οποίο το είχαμε ως παράδοση, εδώ ενέπαινε ο θάνατος τη δημιουργία δημοτικών τραγουδιών. Και τώρα πλέον τα μυρολόγια τα οποία είχαμε. Τώρα πλέον θα καθίσουμε να πούμε ότι φοβόμαστε να συζητήσουμε για το θάνατο. Γι' αυτό σας είπα και προηγουμένως. Προσπάθησα να το πω και στον κύριο Βέλιο. Πριν πάμε στην έννοια του θανάτου, ενσυνειδήτως, ας πάμε σε ό,τι υπάρχει πριν από το θάνατο. Είναι πολλά τα στάδια. Πάρα πολλά. Και από την νομική πλευρά και από την ιατρική πλευρά και φυσικά και από την στάση και τη θέση της Εκκλησίας. Μου επιτρέπετε. Να περάσουμε στον Αντώνη και στην ταινία. Θέλω να ρωτήσω και τους δύο, επειδή τον ζήσαν τις τελευταίες στιγμές. Ναι. Είχε ο Βέλιος συμφιλιωθεί με το θάνατο όπως ζητήσατε ή όπως είπατε? Θέλετε να πείτε πρώτος? Επίσης, νομίζω ότι επεδίωξες, Αντώνη, να έχεις τον Σεβασμιότατο, τον Μητροπολίτη Γαβρίλη, στο ντοκιμαντέρ. Ναι. Αλλά δεν τον είδαμε στο ντοκιμαντέρ. Νομίζω ότι η προτελευταία μέρα
που έκανα γυρίσματα στο νοσοκομείο, ήταν μισή ώρα πριν εκεί. Ο ίδιος ο Βέλιος μου είπε ότι ενδεχομένως να μην δεχότανε την παρουσία της κάμερας και μετά βεβαίως τον αναζήτησα. Για άλλους λόγους αφηγηματικούς δεν έγινε κάποια συζήτηση, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που γίνεται τώρα. Αλλά ακόμα δεν έχει απαντηθεί ένα ερώτημα και από τη θεολογική σκέψη, αλλά και από τη νομική σκέψη. Το οποίο ερώτημα εν πολλοίς η ταινία το θέτει. Ο Αλέξανδρος Βέλιος είχε μια ισχυρή, πανίσχυρη θα έλεγα, βούληση, φιλοσοφικά συγκροτημένη, απόλυτα εναργής, ήθελε να φύγει με αξιοπρέπεια. Πάλεψε απέναντι σε δικούς του ανθρώπους που τον στηρίξανε όσο περισσότερο γίνεται, όπως η Νάντια Γερολιμάτου, η Νάντια Βέλιο είναι η γυναίκα του. Απολογείται για το παιδί και την ίδια στιγμή πρέπει να απολογηθεί στους θεσμούς. Πρέπει να απολογηθεί στην θεολογική σκέψη, στην νομική, πρέπει να απολογηθεί στην ιατρική. Αυτό που θέλει τελικά είναι να φύγει με αξιοπρέπεια. Και τελικά φεύγει στα όρια της νομιμότητας. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι πολύ περισσότερο από μια πράξη ελευθερίας, από ένα ζήτημα ατομικής διαχείρισης ύπαρξης, είναι ζήτημα δημοκρατίας. Διότι όλοι εμείς ως κοινωνία θεωρώ ότι είμαστε υπεύθυνοι για την εκταφή, τη βάναυση αυτή διαδικασία στην οποία υπέστησαν μετά. Ναι. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση ο Αλέξανδρος Βέλιος, συμφωνώ, και περιπτωσιολογικά η ιατρική, ανεξαρτήτως αν πρέπει να δει αυτό που πολύ σωστά λέτε, κύριε Δημολιάτη, πολύ σωστά ο δυτικός κόσμος αρνείται να αποδεχτεί το αναπόδραστο γεγονός του θανάτου, ο σύγχρονος κόσμος. Ο σύγχρονος δυτικός κόσμος. Ενώ στην πραγματικότητα πρέπει να δούμε συνολικά τη ζωή και το θάνατο ως ένα. Αυτό είδε ο Βέλιος, ήταν απόλυτα συμφιλιωμένος κατά τη γνώμη μου με την ιδέα του θανάτου και γι' αυτό μπόρεσε να έχει μια ισχυρή άποψη για το τρόπο και το χρόνο που θα επέλεγε ο ίδιος να φύγει από τη ζωή. Αυτό το ερώτημα δεν μας το απαντάει μέχρι στιγμής η νομική σκέψη που είναι εδώ παρούσα, γιατί συνεχώς αναφερόμαστε σε ένα συνταγματικό δικαίωμα προστασίας της ζωής του ατόμου. Αλλά ρωτώ κι εγώ, δεν είναι δικαίωμα προστασίας η αξιοπρέπεια του ανθρώπου? Δεν μιλάμε για το ίδιο πράγμα αυτή τη στιγμή? Είναι προσωπικά τα θέματα τα οποία αφορούν τον κύριο Βέλιο. Και δεν είναι ωραίο όταν κάποιος μάλιστα δεν είναι παρόν και βρίσκεται στην αιωνιότητα να δημοσιοποιήσει πράγματα τα οποία δεν θα ήθελε ενδεχομένως και ο ίδιος να ακουστούν. Θα σας πω μόνο το εξής. Ο ίδιος μου είπε μια κουβέντα, την οποία μπορώ να την πω. Να είχαμε λίγο περισσότερο χρόνο, επειδή μιλάτε για χρόνο. Και να πω και το άλλο που νομίζω αφορά και τη νομική σκέψη. Η διαφορά της Ανατολής, εν προκειμένου της Ορθοδοξίας, απέναντι στο δυτικό τρόπο σκέψης, είναι ακριβώς αυτός. Ότι ο δυτικός τρόπος, και ιδιαίτερα η Γερμανία, η προτεσταντική Γερμανία, έχει μάθει, έχει θεσπίσει, έχει φέρει. Συμπληρώνεται το 2017, τη χρονιά που έχουμε αυτή τη στιγμή, συμπληρώνεται 500 χρόνια από τη μεταρρύθμιση. Το 1517 από το Λούθερο στην Γερμανία. Ο λουθερανικός τρόπος σκέψης σημαίνει ότι κάθε τι το οποίο πρέπει να το κάνω, πρέπει να το νομοθετήσω. Χρειάζομαι ένα νόμο, ακόμα και για να παρανομήσω. Επειδή από την άλλη διάσταση το ότι είναι κάτι νόμιμο δεν σημαίνει ότι είναι και ηθικό. Δεν σκέφτεται έτσι η Ανατολή. Δεν σκέφτεται έτσι η Ορθοδοξία. Δεν θα βάλεις ποτέ απέναντι σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος θέλει ενδεχομένως να αφαιρέσει και τη ζωή του ένα νόμο. Δεν θα βάλεις απέναντι σε κάποιον άνθρωπο ο οποίος θέλει να καταπατήσει οποιοδήποτε ανθρώπινο δικαίωμα ένα νόμο. Διότι μπορεί με ένα είναι νόμιμο. Επειδή ρωτάτε πολύ σωστά, δεν μου απαντάει η νομική σκέψη. Μα δεν χρειάζεται να απαντήσει σε αυτά η νομική σκέψη. Η νομική σκέψη πρέπει, κατά την άποψη τη δική μου την ταπεινή, να περιφρουρήσει το πλαίσιο στο οποίο προστατεύεται η ζωή. Ο δικός μου ρόλος ως Εκκλησία πρέπει να σας πω ποια είναι τα στάδια για να μπορέσει αυτή η ζωή να γίνει αξιοπρεπής, να γίνει ελεύθερη, να γίνει όμορφη, να γίνει χαρούμενη. Πράγματα τα οποία δεν τα λέμε στην εποχή μας. Έχουν ξεχαστεί ενδεχομένως. Άρα γι' αυτό επαναλαμβάνω και επιτρέψτε μου να τελειώσω με αυτό. Πριν το θάνατο υπάρχουν πολλά στάδια. Ας αρχίσουμε να μελετούμε αυτά. Να πω μόνο... Και θέλω να έρθω στον κύριο Φραγκάκη για το ευρωπαϊκό πλαίσιο. Γιατί κάποιες χώρες φαίνεται ότι με έναν τρόπο το έχουν λύσει, κύριε Φραγκάκη, έτσι όπως η... Πριν πάμε στο τι έχουν οι ευρωπαϊκές, ορισμένες ελάχιστες. Λουξεμβούργο, Ελβετία, Ολλανδία και Βέλγιο. Και Βέλγιο. Αυτές είναι. Δεν είναι και τόσο πολλές. Γι' αυτό λέω, κάποιες χώρες και ελάχιστες. Ναι, αυτές οι ελάχιστες χώρες βεβαίως έχουν θεσπίσει και μία σειρά κανόνων και προϋποθέσεων που οπωσδήποτε δεν καθιστούν το εντός εισαγωγικών
κατ' εμέ δικαίωμα στην ευθανασία ελεύθερο. Οι περιορισμοί είναι πάρα πολλοί και είναι συγκεκριμένοι. Όπως επίσης και αν βγούμε εκτός Ευρώπης, και πάλι οι χώρες, τουλάχιστον από αυτές που γνωρίζω εγώ, που έχουν δεχτεί την ευθανασία είναι λίγες, δηλαδή είναι ο Καναδάς και είναι και 6 μόνο πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι 5 από αυτές είναι μικρές. Η Καλιφόρνια είναι η μόνη που μπορεί κανείς να πει ότι είναι μια σοβαρή σε μέγεθος πολιτεία που έχει θεσπίσει σχετικούς κανόνες. Και υπό πάρα πολλές και αυστηρές προϋποθέσεις. Έτσι, ναι, αυτό ναι, θέλω αλλά να τονίσω. Ναι. Θέλω να ξανάρθω σε αυτό που είπε ο Σεβασμιότατος, ότι δηλαδή δεν πρέπει να επιζητούμε και δεν πρέπει να περιμένουμε, τουλάχιστον με τη δική μας έννοια του δικαίου και της δημοκρατίας, ότι όλα πρέπει να ρυθμίζονται νομικά. Υπάρχουν ένα σωρό πράγματα που εμείς με τη δική μας νομική και δημοκρατική σκέψη πρέπει να αντιλαμβανόμαστε ότι βρίσκονται στο χώρο της ελεύθερης βούλης του καθένα, που όμως δεν είναι απαραίτητο να έχουν τύχη νομικής ρυθμίσεως. Διότι η νομική ρύθμιση από τη στιγμή που θα επιστρέψουμε σε αυτή μοιραία όσον αφορά το δικαίωμα στη ζωή, θα επιμείνει σε αυτό που λέγαμε πριν. Και διότι δεν μπορεί να νοηθεί ζωή ανάξια να τη ζήσει κανείς, εάν το πάρουμε από την φιλοσοφική του πλευρά, αλλά κυρίως διότι δεν μπορεί κάποιος να αποποιηθεί και μάλιστα διαρκώς ένα δικαίωμά του. Δεν μπορεί να αποποιηθεί το δικαίωμα στη ζωή με τον ίδιο τρόπο που δεν μπορεί να αποποιηθεί το δικαίωμα στην ελευθερία. Δεν μπορεί δηλαδή κάποιος να αποφασίσει ότι μπορεί να γίνει σκλάβος. Δεν μπορεί ένας φυλακισμένος να παραιτηθεί από το δικαίωμα να μην βασανιστεί. Όλα τα δικαιώματα τα οποία απονέμει το δίκαιο είναι δικαιώματα τα οποία θέλουμε δεν θέλουμε μας συνοδεύουν μέχρι το θάνατό μας. Θα ήθελα να μιλήσω πολύ λίγο με τον Αντώνη για την ταινία και μετά έχουμε το χρόνο για μία, δυστυχώς τελειώνει ο χρόνος μας, για μία τελευταία τοποθέτηση. Κύριε Δημολιάτη, διεθνές το συμπόσιο πρέπει να γίνει του χρόνου, γιατί απασχολεί όλη τη διεθνή ιατρική κοινότητα. Να έρθω λίγο στον Αντώνη να μας πεις, Αντώνη, κινηματογράφησες 2 ημέρες. Κινηματογράφησα τις 2 τελευταίες μέρες της ζωής του. Η αλήθεια είναι ότι έπρεπε αφηγηματικά να συμπυκνώσω το χρόνο. Αυτό σημαίνει ότι ήμουν εκεί σε στιγμές πολύ ιδιαίτερες. Είχες ένα συγκλονιστικό θέμα, αλλά έπρεπε να σκεφτείς καλλιτεχνικά, τεχνικά. Και το πιο σημαντικό ότι έπαιρνα χρόνο από τον ίδιο που έπρεπε να το αφιερώσει στην οικογένειά του, και εκεί ακριβώς ήταν τα ηθικά διλήμματα που προέκυπταν για μένα, για το πόσο μπορεί να είναι παρούσα μια κάμερα σε ίσως τη πιο ιερή στιγμή της ζωής του άλλου. Γιατί κάποιοι μπορεί να μιλήσουν και για θέμα ηθικής του σκηνοθέτη. Είναι το πιο σημαντικό πάντα ζήτημα όταν κάνεις ντοκιμαντέρ, η ηθική στάση. Το πώς αντιμετωπίζεις έναν άνθρωπο, αν παίρνεις τη θέση του ή δεν την παίρνεις, γιατί στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα βλέμμα που δίνεις και πρέπει να πάρεις τη θέση αυτού του βλέμματος. Του δίνεις βήμα για να πει κάτι που γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όμως, αυτό που θέλω να πω και δεν υπάρχει στο ντοκιμαντέρ, μια από τις τελευταίες ερωτήσεις που του έκανα ήταν ποια εικόνα θα έπαιρνε μαζί του. Δεν έχει μπει στο ντοκιμαντέρ, αλλά έχει ενδιαφέρον να σας πω ότι με κοίταξε με εκείνο το βλέμμα όπου κάθε βεβαιότητα έχει πια χαθεί, γιατί σας είπα και πριν ότι ένα από τα προτερήματα αυτής της σχέσης μας ήταν ότι ούτε εγώ ούτε ο Αλέξανδρος πιστεύαμε στις έτοιμες ιδέες. Υπήρχε μια πνευματική εγρήγορση, μια ανησυχία να καταλάβουμε ακριβώς τι σημαίνει να παίρνεις μια τέτοια απόφαση. Ο Αλέξανδρος Βέλιος με κοίταξε λοιπόν και μου είπε ότι τελικά αυτό που θα πάρει μαζί του είναι η αγαπημένη του φίλη, η οικογένειά του, το παιδί του, γιατί οι αναμνήσεις δεν είναι τοπία, αλλά είναι άνθρωποι που είναι καταδικασμένοι να χαθούν όπως τα δάκρυα μες στη βροχή.
εκεί κατάλαβα ότι τελικά ο Αλέξανδρος ήταν εραστής της ζωής. Έπαιρνε μαζί του την ανάμνηση που, όπως ξέρουμε όλοι, στην αρχαία ελληνική σκέψη σημαίνει γνώση. Έπαιρνε μια πολύτιμη γνώση μαζί του και αυτοί ήταν οι ίδιοι άνθρωποι. Τόσο πολύ αγαπούσε τον άνθρωπο. Και δεν ήταν πολύ μακριά από αυτόν τον χριστιανικό ανθρωπισμό που ενέπνευσε αυτή τη φιλοσοφία τη χριστιανική, όπου ένας Θεός γίνεται άνθρωπος και ένας άνθρωπος γίνεται Θεός. Αλλά την ίδια στιγμή μας οδηγούσε συγκινησιακά και εμένα περισσότερο στη βεβαιότητα ότι η ζωή, πολύ περισσότερο από το θάνατο, είναι αυτή που δεν έχει όρια. Νομίζω ότι η πράξη του καταργεί τα όρια, αυτά τα όρια που σήμερα εδώ συζητάμε από την πλευρά της νομικής σκέψης, της πολιτικής, αν θέλετε, και της ιατρικής σκέψης. Αντώνη, η πορεία της ταινίας? Επέλεξα να κάνω την παγκόσμια πρεμιέρα στη Θεσσαλονίκη. Στο Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ. Στο Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης. Η τρομερή ανταπόκριση του κοινού, αλλά και πολύ ουσιαστική παρατήρηση ότι υπάρχει μια κοινωνία που είναι αρκετά όριμη να συζητήσει φιλοσοφικά πάνω απ' όλα, για να καταλάβει αυτό που ο Σεβασμιότατος πολύ σωστά λέει, ότι πρέπει να νιώσουμε τι είναι πρώτα η ζωή, τι αγαθό είναι, για να μπορέσουμε να αποφασίσουμε τι σημαίνει να δίνεις εσύ σε αυτό το αγαθό ένα τέλος. Ναι. Αυτό ήταν ο προβληματισμός του ντοκιμαντέρ. Αυτή είναι η μεγάλη συζήτηση που προηγείται πολύ σωστά από κάθε άλλη συζήτηση. Αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο που άνοιξε στην Ελλάδα. Θα έχει συνέχεια. Θα έχει συνέχεια και σε διεθνές κοινό, σε διεθνή φεστιβάλ. Στο αθηναϊκό κοινό προβλήθηκε η ταινία στο κινηματογράφο. Προφανώς σήμερα εδώ, και είναι πολύ σημαντικό που ανοίγεται τόσο ευρέως, γιατί πιστεύω πάντα το ντοκιμαντέρ αρπάζει την πραγματικότητα και την επιστρέφει με ένα πολύ δημιουργικό τρόπο για να μπορέσει να ζυμωθεί κάτι. Και βεβαίως θα έχουμε μια πορεία στο εξωτερικό, ήδη δηλαδή το ντοκιμαντέρ θα προβληθεί σε διάφορα φεστιβάλ και το ξέρουμε. Εξάλλου το ντοκιμαντέρ, αλλά και μια συζήτηση σαν αυτήν δεν δίνει απαντήσεις. Θα ήθελα ένα τελευταίο σχόλιο του Σεβασμιότατου. Πάρα πολύ σύντομα να επαναλάβω ότι η ζωή είναι δώρο του Θεού και έτσι πρέπει να την αντιμετωπίζουμε. Να μάθουμε το τι μεγάλο δώρο είναι αυτό το οποίο μας έχει δώσει ο Θεός. Για τον μακαριστό Αλέξανδρο, να πω ό,τι είπα και σε εκείνον, γιατί το ζήτησε. Να προσεύχεσαι για μένα. Προσεύχομαι για αυτόν. Κάθε φορά που τελώ τη Θεία Λειτουργία, μνημονεύω το όνομά του και κοιμημένους και παρακαλώ τον Θεό να του δώσει αυτό το οποίο δεν μπόρεσε να βρει εδώ, στον κόσμο αυτόν. Το που θα βρίσκεται εκεί, ας αφήσουμε τον Θεό να το αποφασίσει. Ξέρει καλύτερα από εμάς, ξέρει καλύτερα από τον κάθε άνθρωπο, διότι εμείς ανθρώπινα προσεγγίζουμε τα πράγματα. Εκείνος, με έψιλον κεφαλαίο, έχει τον τρόπο να κάνει για τον άνθρωπο πάντοτε παιδαγωγικά, ποιμαντικά, αυτό που πρέπει να κάνει για να τον φέρει κοντά του. Έτσι λοιπόν, με αυτές τις απλές σκέψεις, προσεύχομαι για εκείνον και σε όλους, λέω μέσα από την καρδιά μου ότι δεν είναι ταμπού να συζητήσουμε τέτοια θέματα, αλλά προηγουμένως να μάθουμε τελικώς ποια είναι τα δώρα τα οποία έχουμε. Τι μας έχει προσφέρει ο Θεός απλόχερα και πώς αυτά έχουμε χρέος και ευθύνη να τα διαχειριστούμε για την εποχή και τη σύγχρονη πραγματικότητα την οποία βιώνουμε. Κύριε Φραγκάκη, νομίζετε ότι είναι έτοιμη, δεν θα πω η κοινότητα των νομικών, στην πολιτεία μάλλον θα πρέπει να αναφερθώ, έτσι δεν είναι, για να ανοιχτεί ένας διάλογος για ένα τόσο πολύπλοκο και ευαίσθητο θέμα? Ο διάλογος είναι ανοιχτός. Είναι ανοιχτός εδώ και πολλά χρόνια άλλωστε και υπάρχουν και νομικοί, έγκριτοι, γνωστοί νομικοί, οι οποίοι εδώ και δεκαετίες θα έλεγα έχουν συγγράψει και έχουν υποστηρίξει υπέρ της ευθανασίας. Συνεπώς δεν μπορεί να πει κανείς ότι διάλογος δεν υπάρχει. Και φυσικά υπάρχει και στο εξωτερικό όπως υπάρχει και εδώ. Έχετε δίκιο, με ένα αποτέλεσμα. Αλλά το αποτέλεσμα ενώσο μένουμε στο χώρο της ένομης τάξης όπως την γνωρίζουμε και την αποδεχόμαστε, αναγκαστικά θα επαναλάβω με διαφορετικά λόγια και αυτό που είπε ο Σεβασμιότατος πριν, δηλαδή ότι η ζωή του καθένα δεν αξίζει μόνο για τον ίδιο, αλλά και για τους άλλους μαζί με τους οποίους συλλειτουργεί μέσα στην κοινωνία. Οπότε παραδοχή δικαιώματος στο θάνατο
θα σήμαινε πως η ένομη τάξη παρέχει σε κάθε άνθρωπο την εξουσία να καταλύσει τους προσωπικούς δεσμούς που συγκροτούν την κοινωνία. Κάτι τέτοιο θα ερχόταν σε αντίθεση με τον προορισμό της, που είναι η προώθηση της ζωής εν κοινωνία δικαίου, όπως λέμε. Αντίθετα, οι απόψεις περί δικαιώματος στο θάνατο αναπτύχθηκαν στις σύγχρονες κοινωνίες του άγριου καπιταλισμού, που προωθούν το πρότυπο του μοναχικού ατόμου και μιλούν στο όνομα της αξιοπρέπειάς του, ενώ οι ίδιοι το εξαθλιώνουν. Και αν μπορώ να τελειώσω αναφέροντας και μια φράση, παραφράζοντας μάλλον έναν μεγάλο φιλόσοφο του δικαίου, τον Ρόλαντ Ντουόρκιν, θα πω ότι δεχόμαστε εκόντες άκοντες το ζήν να κατησχύει του ευζήν. Ο εξαναγκασμός κάποιου να πεθάνει κατά τον τρόπο που άλλοι επιδοκιμάζουν, αλλά που ο ίδιος τον βιώνει ως μια τρομακτική αντίφαση, είναι μια απεχθής μορφή τυραννίας. Η μεγαλύτερη προσβολή στην ιερότητα της ζωής είναι η αδιαφορία ή η νοθρότητα απέναντι στην πολυπλοκότητά της. Και να περάσω στον κύριο Δημολιάτη με ένα σύντομο επίλογο, όσο γίνεται. Ωραία. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να φανταστώ καμία κοινωνία που θα φανταστεί τον κακό θάνατο για τα μέλη της. Κάθε κοινωνία, φαντάζομαι, και κάθε άνθρωπος, οποιασδήποτε κοινωνία, θα θέλει έναν καλό θάνατο. Μεταξύ μας, προσωπικά, θα ήθελα μη θάνατο, θα ήθελα αθανασία. Αλλά αυτό, οι μεν αρχαίοι το έλεγαν ύβρις, οι δε χριστιανοί που τους διαδέθηκαν, βλασφημία ύψιστη, καθότι ίσου αθάνατος. Άρα, ένα θάνατο έχω, τον θέλω καλό. Θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Δεύτερον, δεν είναι σίγουρο ότι η Ρώμια Καθολική Εκκλησία είναι, να επανέλθω λίγο, ένας από τους πρώτους επικριτές της δυτικής ιατρικής, έτσι όπως εξελισσόταν, ήταν ο κληρικός Ιβάν Ήλιτς της Λατινικής Αμερικής, ο οποίος έγραψε το καταπληκτικό βιβλίο που λέγεται «Η Ιατρική Νέμεση» και το οποίο, αν ήμουν υπουργός, δεν θα έδινα πτυχίο σε κανένα φοιτητή ιατρικής αν δεν το είχε διαβάσει. Δεν είμαι σίγουρος ότι ο Αλέξανδρος Βέλιος έδωσε τέλος στη ζωή του. Ο Αλέξανδρος Βέλιος πάλεψε τη ζωή του ένα χρόνο από την μέρα της διάγνωσης, και όποιος είναι γιατρός και βλέπει τα βίντεο του Ιουνίου και του Σεπτεμβρίου, καταλαβαίνει ότι το βίντεο του Σεπτεμβρίου αυτό που έδειχνε ήταν το αποστεωμένο πρόσωπο του όπου να είναι και τυπικά νεκρού. Ο Βέλιος δεν ήταν ουσιαστικά ζωντανός, αφού είχε σώα στα σφρένας όταν μιλούσε στο βίντεο σας, αλλά ο ίκτορος, η κοιλιά του, ένας γιατρός δηλαδή καταλαβαίνει ότι... Ναι. Επομένως δεν πιστεύω ότι ο Βέλιος έδωσε τέλος στη ζωή του όταν είχε ζωή. Απλώς έδωσε τέλος στη δυνατότητα να περιπέσει σε μεταθανασία. Αλλά αυτό είναι ολόκληρη κουβέντα, να σας το πω. Τα βίντεο, όλες οι ομιλίες στο συμπόσιο που έγινε στα Γιάννενα θα βγαίνουν στο YouTube σε βίντεο και θα μπορείτε να τις δείτε όλοι. Με τα χαρά στο επόμενο να γίνει διεθνές, θα μας το χρηματοδοτήσει η ΕΡΤ. Ας γίνει εθνικό και σας καλώ όλους στο επόμενο συμπόσιο. Ευχαριστούμε πάντως δημοσίως και από εδώ την ΕΡΤ που ήταν ο χορηγός επικοινωνίας μας. Ναι, όντως, ήταν χορηγός επικοινωνίας του συμποσίου. Βλέπεις, Αντώνη μου, ότι η τέχνη τελικώς δημιουργεί τις αφορμές, διότι με αφορμή το ντοκιμαντέρ αυτό και αυτή την καταγραφή βρισκόμαστε όλοι εδώ. Και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους σεβασμιότατα, κύριε Φραγκάκη, κύριε Δημολιάτη. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Αγαπητέ Αντώνη, Τολάκη, όλους που ήσασταν εδώ και μοιραστήκαμε αυτές τις σκέψεις και τις ανησυχίες. Λέει ένας χαρακτήρας μέσα, ο οποίος είναι καταρχήν κατά της ευθανασίας, μετά λέει είμαι μπερδεμένος. Δεν θα πω ότι είμαι μπερδεμένη, αλλά μου ανοίγεται συνέχεια καινούργια πεδία και προς διερεύνηση. Και αναθεωρώ, και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, η ροή. Και να ακούμε και να μαθαίνουμε και ενδεχομένως να αλλάζουμε και γνώμη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτήν τη δημιουργική κουβέντα. Όλους σας. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και όλους εσάς που είχατε την υπομονή να μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος αυτής της συζήτησης. Γεια σας.